«Κάνε πως είσαι γυναίκα μου», είπε ο χείρος-κτηματίας σε μια φτωχή κοπέλα χωρίς να φαντάζεται τι θα συνέβαινε. Η φωνή του Ανδρέα Μοντελή δεν είχε τρέμει ποτέ μπροστά σε κανέναν, ούτε όταν στα 20 του χρόνια έθαψε τον πατέρα του και αναγκάστηκε να αναλάβει μόνος του το κτήμα, ούτε όταν έχασε τη γυναίκα του τη Βαλεντίνη εκείνο το απόγευμα του Μαρτίου που προτιμούσε να μη θυμάται. Όμως εκείνο το πρωινό, με το χαρτί στα χέρια και τον δικηγόρο καθισμένο στην άλλη πλευρά του γραφείου να τον κοιτά σαν να γνώριζε ήδη την έκβαση, ο Ανδρέας ένιωσε κάτι που δεν αναγνώριζε εντελώς. Φόβο. «Κύριε Ανδρέα, αν δεν παρουσιάσουμε απόδειξη σταθερής οικογενειακής ζωής πριν από την ακρόαση, ο δικαστής θα αποφασίσει εναντίον σας. Οι Βλαχάκηδες έχουν δικηγόρους στην Αθήνα, έχουν γνωριμίες και πάνω απ' όλα έχουν χρόνο. Εσείς δεν έχετε». Ο Ανδρέας δίπλωσε αργά το χαρτί, το άφησε πάνω στο γραφείο, σηκώθηκε και περπάτησε ως το παράθυρο που έβλεπε στους αμπελώνες εκείνη τη θάλασσα από πράσινο και χρυσό που ο προπάπους του είχε φυτέψει με τα ίδια του τα χέρια που ο παππούς του είχε ποτίσει σε χρόνια ξηρασίας που ο πατέρας του είχε υπερασπιστεί από τοκογλύφους και διεφθαρμένους πολιτευτές και που τώρα εξαιτίας μίας ρήτρας χωμένης μέσα σε ένα παλιό συμβόλαιο που κανείς δεν είχε διαβάσει με αρκετή προσοχή μπορούσε να χαθεί. «Οικογενειακή σταθερότητα», είπε χωρίς να γυρίσει. «Αυτό ζητά ο δικαστής, αυτό ζητά ο νόμος σε αυτού του τύπου τη διαμάχη γης όταν υπάρχει ρήτρα κληρονομιάς υπό όρους. Ο προπάπους σας υπέγραψε εκείνο το έγγραφο, κύριε Ανδρέα. Προέβλεπε ότι το κτήμα δεν μπορούσε να μεταβιβαστεί ούτε να αμφισβητηθεί όσο υπήρχε ένας Μοντελής επικεφαλής συγκροτημένης οικογένειας. Οι Βλαχάκηδες βρήκαν τρόπο να το χρησιμοποιήσουν εναντίον σας. Υποστηρίζουν ότι επειδή είστε χείρος και χωρίς αναγνωρισμένους άμεσους κληρονόμους πληρούετε τον όρο. Είναι τραβηγμένη ερμηνεία. Είναι. Αλλά είναι ερμηνεία που ένας διεφθαρμένος δικαστής μπορεί να δεχτεί αν του δώσουν αρκετό λόγο να το κάνει και οι Βλαχάκηδες του τον δίνουν. Ο Ανδρέας ακούμπησε τις αρθρώσεις των δαχτύλων του στο περβάζι. Έξω οι εργάτες άρχιζαν τη μέρα ανάμεσα στις σειρές των κλιμάτων μικρές φιγούρες που κινούνταν, αργά σκυφτές με εκείνον τον ιδιαίτερο ρυθμό ανθρώπων που ξέρουν τη γη που πατούν. «Πόσο χρόνο έχω?» 42 μέρες ως την ακρόαση. 42 μέρες. Ο Ανδρέας υπολόγισε μέσα του τι σήμαινε αυτό. Δεν ήταν αρκετός χρόνος για να χτιστεί κάτι αληθινό, ίσως όμως ήταν αρκετός για να χτιστεί κάτι που να μοιάζει αληθινό. «Φύγετε, κύριε Καστρινέ». «Χρειάζομαι να σκεφτώ». Ο δικηγόρος Σταύρος Καστρινός μάζεψε τα χαρτιά του χωρίς άλλη κουβέντα. Ήξερε τον Ανδρέα Μοντελή αρκετά καλά ώστε να καταλαβαίνει πως όταν εκείνος έλεγε ότι χρειαζόταν να σκεφτεί στην πραγματικότητα ήδη σκεφτόταν και πως όταν έφτανε σε συμπέρασμα δεν θα υπήρχε τρόπος να τον αποτρέψει. Αυτό που δεν ήξερε ο δικηγόρος ήταν η κατεύθυνση που θα έπαιρνε εκείνη η σκέψη. Ούτε ο ίδιος ο Ανδρέας το ήξερε ακόμη. Το ίδιο απόγευμα κατέβηκε στους αμπελώνες. Δεν ήταν κάτι που έκανε συχνά τα τελευταία χρόνια. Από τον θάνατο της Βαλεντίνης είχε αφήσει τον αρχιεργάτη να διαχειρίζεται την καθημερινή λειτουργία και εκείνος είχε κλειστεί στους αριθμούς στα συμβόλαια, στις συναντήσεις με εμπόρους κρασιού που έφταναν από μακρινές πόλεις φορώντας κοστούμια που δεν τέριαζαν με τη σκόνη του δρόμου. Είχε χτίσει απόσταση ανάμεσα στον εαυτό του και τη γη που κάποτε αγαπούσε σαν να ήταν επικίνδυνο, να την πλησιάσει πολύ, σαν το κτήμα να του τη θύμιζε υπερβολικά. Εκείνο το απόγευμα όμως χρειαζόταν να περπατήσει, χρειαζόταν να νιώσει το χώμα κάτω από τις μπότες του. Ήταν ανάμεσα στην 7η και την 8η σειρά των κλιμάτων όταν την είδε. Δεν την είχε προσέξει πριν, ή αν την είχε προσέξει δεν είχε σταθεί να την κοιτάξει. Ήταν μια νέα γυναίκα πιθανότατα, κάτω από τριάδα με σκούρα μαλλιά πιασμένα σε πλεξούδα που η ζέστη του απογεύματος την είχε μισοχαλάσει. Δούλευε μόνη μερικά μέτρα μακριά από την κοντινότερη ομάδα με μια συγκέντρωση που τραβούσε την προσοχή. Δεν μιλούσε σε κανέναν και κανείς δεν της μιλούσε. Όμως αυτό που σταμάτησε περισσότερο τον Ανδρέα δεν ήταν αυτό. Ήταν ο τρόπος που δούλευε. Υπήρχε στις κινήσεις της κάτι που δεν ήταν απλή παραίτηση ούτε αδιαφορία.
Ήταν ένα είδος σιωπηλής υπερηφάνειας. Τα χέρια της κινούνταν με ακρίβεια ανάμεσα στα τσαμπιά, διάλεγαν, έκοβαν, ακουμπούσαν χωρίς βιασύνη, χωρίς αγριάδα, σαν κάθε ρόγανα είχε σημασία. Ο Ανδρέας σταμάτησε το άλογο. Ένας εργάτης που περνούσε κοντά τον είδε και πλησίασε βγάζοντας το καπέλο του. «Κύριε Ανδρέα, χρειάζεστε κάτι?» Εκείνη η γυναίκα είπε χαμηλόφωνα, δείχνοντας σχεδόν μόνο με το βλέμμα. «Πώς τη λένε?» Ο εργάτης ακολούθησε την κατεύθυνση των ματιών του. Κάτι άλλαξε στην έκφρασή του, μια μικρή σχεδόν ανεπαίσθητη αμηχανία. «Λουκία. Λουκία Πετράκη. Είναι μαζί μας περίπου 3 εβδομάδες. Δουλεύει καλά». «Ναι, κύριε. Είναι από τις πιο συνεπείς». Ο άντρας δίστασε. «Αλλά τίποτα, κύριε Ανδρέα, είναι καλή εργάτρια». Ο Ανδρέας τον κοίταξε σταθερά, ώσπου εκείνος κατέβασε τα μάτια. «Τι πήγες να πεις?» «Στο χωριό λένε πράγματα για αυτήν, για την οικογένειά της, πράγματα που έγιναν παλιά. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, αλλά ο κόσμος». «Ο κόσμος λέει πολλά», τον έκοψε ο Ανδρέας. «Ευχαριστώ, Φώτη». Ο εργάτης απομακρύνθηκε. Ο Ανδρέας συνέχισε να κοιτά τη Λουκία Πετράκη, που δεν είχε σηκώσει καθόλου το κεφάλι, ή αν το είχε σηκώσει ήταν τόσο σύντομα, που εκείνος δεν το πρόσεξε. Εκείνη τη νύχτα ο Ανδρέας έμεινε 1 ώρα καθισμένος μπροστά στο τζάκι άσβεστο με ένα ποτήρι κρασί, μισογεμάτο, και την ίδια σκέψη να γυρίζει κύκλους. Ήταν μια ιδέα που δεν θα έπρεπε να εξετάζει. Ήταν μια ιδέα που αν κάποιος άλλος του την πρότεινε θα την απέρριπτε με ψυχρό βλέμμα. Όμως κανείς δεν του την πρότεινε. Εκείνος τη σχημάτιζε σιγά σιγά με την ίδια ακρίβεια με την οποία χτίζεται οτιδήποτε δεν πρέπει να καταρρεύσει. Την επόμενη μέρα κάλεσε τον αρχεργάτη του, τον κυρ Πορφύρη, έναν άντρα 60 χρονών με λευκό μουστάκι, και την αφοσίωση ανθρώπου που είχε δει 3 γενιές μοντελίδων να περνούν από το ίδιο κτήμα. «Πορφύρη, η καινούρια εργάτρια, η Λουκία Πετράκη. Τι ξέρεις για αυτήν? Τι συμβαίνει αφεντικό? Πες μου όσα ξέρεις». Ο κυρ Πορφύρης κάθισε αργά σαν άνθρωπος που ξέρει πως αυτά που έχει να πει χρειάζονται χώρο. Ήρθε από τον Γαλάζιο Λόφο, ένα χωριό περίπου 70 χιλιόμετρα από εδώ. Ήρθε μόνη, χωρίς συστατική επιστολή, μόνο ζητώντας δουλειά. Της έδωσα ευκαιρία γιατί εκείνη την περίοδο χρειαζόμασταν χέρια και φαινόταν πρόθυμη. «Τι συνέβη στον Γαλάζιο Λόφο?» «Δεν μου το είπε απευθείας, αλλά έχω ξάδελφο εκεί». Ρώτησα. Μου είπε πως ο πατέρας της κοπέλας, ένας άντρας που λεγόταν Ηρακλής Πετράκης, μπλέχτηκε πριν από 4 χρόνια σε σκοτεινή υπόθεση. Κάτι με χωράφια που δεν του ανήκαν, πλαστά έγγραφα, πλούσιους ανθρώπους που τελικά ζημιώθηκαν. Ο άντρας εξαφανίστηκε, δεν τον ξαναείδαν και άφησε την οικογένεια, τη γυναίκα του και τη Λουκία, να κουβαλούν το βάρος. Όσον έκανε. Είχε εκείνη συμμετοχή. Όσο ξέρω όχι. Αλλά σε μικρά χωριά όταν ο πατέρας κάνει κάτι, η κόρη κουβαλά την ντροπή. Την έδιωξαν από 2 δουλειές. Πριν έρθει εδώ, της έκλεισαν πόρτες. Υπάρχουν άνθρωποι στο συνεργείο που δεν της μιλούν γι' αυτό. Ο Ανδρέας επεξεργάστηκε τις πληροφορίες σιωπηλά. «Πώς είναι?» Ο κυρ Πορφύρης τον κοίταξε με μια περιέργεια που προσπάθησε να κρύψει. Σοβαρή σιωπηλή, δεν ζητά τίποτα που δεν της αναλογεί, κάνει τη δουλειά της και δεν προκαλεί προβλήματα. Είναι από εκείνους τους ανθρώπους που δεν τους προσέχεις μέχρι να τους προσέξεις και ύστερα δεν μπορείς να σταματήσεις να τους προσέχεις. Ο Ανδρέας έγνεψε αργά. «Θέλω να μιλήσω μαζί της σήμερα το απόγευμα. Κανονίστε το, άλλα χωρίς φασαρία. Να μη φανεί σαν να την καλώ για απολογία». Ο κυρ Πορφύρης βγήκε με τη γνωστή διακριτικότητά του, αλλά με μία ερώτηση στα μάτια που δεν τόλμησε να διατυπώσει. Το απόγευμα ήρθε με βόρειο αέρα και εκείνη την ιδιαίτερη μυρωδιά υγρίζγης που προηγείται της βροχή στην περιοχή της, Νεμέας κοντά στον Άγιο Στέφανο των Αμπελιών. Η Λουκία Πετράκη μπήκε στη μεγάλη σάλα του κτήματος με μάτια άγρυπνα και χέρια καθαρά, αλλά χωρίς το ψάθινο καπέλο που είχε βγάλει πριν περάσει την πόρτα. Στάθηκε μπροστά στο γραφείο όπου ο Ανδρέας ήταν όρθιος, όχι καθισμένος, γιατί το να καθίσει εκείνη τη στιγμή θα του φαινόταν επιτίδευση. Την κοίταξε, εκείνη τον κοίταξε, δεν χαμήλωσε τα μάτια. Αυτό ήταν το πρώτο που κατέγραψε ο Ανδρέας, δεν χαμήλωσε τα μάτια. «Καθίστε παρακαλώ». «Είμαι καλά και έτσι, κύριε». «Σας ζητώ να καθίσετε». Μια σύντομη παύση.
Στέρα εκείνη τράβηξε την καρέκλα και κάθισε στην άκρη της με την πλάτη ίσια. «Έκανα κάτι λάθος?» ρώτησε ευθέως. «Όχι. Η δουλειά σας είναι καλή. Δεν σας κάλεσα γι' αυτό». Η Λουκία περίμενε. Δεν ρώτησε άλλο. Ο Ανδρέας αναγνώρισε εκείνο το είδος αναμονής, την αναμονή ανθρώπου που έχει μάθει πως αν ρωτήσει πολύ νωρίς μερικές φορές, «Οι πόρτες κλείνουν. Θα είμαι ευθύς μαζί σας», είπε. «Δεν έχω ούτε χρόνο ούτε διάθεση για περιστροφές. Έχω ένα νομικό πρόβλημα που απειλεί το κτήμα. Για να το λύσω πρέπει να αποδείξω μπροστά σε δικαστή πως έχω σταθερή οικογενειακή ζωή. Είμαι χήρος. Δεν έχω πρόθεση να παντρευτώ, όμως χρειάζομαι κάποιον να παίξει αυτόν τον ρόλο για ένα ορισμένο διάστημα». Η σιωπή που ακολούθησε είχε βάρος. Η Λουκία τον κοίταξε με έκφραση που εκείνος δεν μπόρεσε να αποκρυπτογραφήσει εντελώς. «Μου ζητάτε να κάνω πως είμαι γυναίκα σας?» «Ναι, γιατί εγώ?» Ήταν η σωστή ερώτηση. Ο Ανδρέας την είχε προβλέψει κι όμως του πήρε ένα δευτερόλεπτο να διατυπώσει την απάντηση. «Επειδή σας είδα να δουλεύετε, επειδή δεν σπάτε κάτω από την πίεση όσων σας περιβάλλουν, επειδή έχετε κάτι που δεν αγοράζετε και δεν διδάσκετε και επειδή κι εσείς χρειάζεστε κάτι που εγώ μπορώ να σας προσφέρω». Η Λουκία στένεψε ελαφρά τα μάτια. «Τι νομίζετε πως χρειάζομαι? Ένα όνομα που να σας προστατεύει. Έναν τόπο όπου η ιστορία που σας κρέμασαν στον λαιμό να μη σας φτάνει. Χρόνο για να χτίσετε κάτι διαφορετικό». Εκείνη δεν απάντησε αμέσως. Κοιτούσε ένα σταθερό σημείο πάνω στο γραφείο, σαν να διάβαζε κάτι που δεν ήταν γραμμένο εκεί. «Πόσο καιρό?» «Μέχρι την ακρόαση. 40 μέρες. Ίσως λίγο περισσότερο αν η διαδικασία παραταθεί. Στέρα ο καθένας συνεχίζει τον δρόμο του με μια δίκαιη οικονομική συμφωνία σε ευρώ που θα σας επιτρέψει να ξεκινήσετε όπου θέλετε. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα ως βασικός λόγος». Ο Ανδρέας την κοίταξε με κάτι που δεν ήταν ακριβώς έκπληξη, αλλά της έμοιαζε. «Τότε τι σας ενδιαφέρει?» Η Λουκία τον κοίταξε στα μάτια με μια διάβια που τον ενόχλησε ελαφρά, όχι επειδή ήταν επιθετική, αλλά επειδή ήταν απόλυτα ειλικρινής. «Η αλήθεια, να μου πείτε ακριβώς τι σημαίνει αυτό, τι δεν σημαίνει και τι δεν πρόκειται να μου πείτε ακόμη, και αν ρωτήσω γιατί, αν υπάρχουν πράγματα που μου κρύβετε και αργότερα με επηρεάσουν, τότε αυτή η συμφωνία δεν αξίζει». «Τίποτα». Ο Ανδρέας άρχισε λίγο έπειτα έγνεψε. «Υπάρχουν πράγματα που δεν είμαι ακόμη σε θέση να σας πω. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά σας υπόσχομαι πως κανένα από αυτά δεν θα σας βλάψει άμεσα. Αυτό το λέτε εσείς. Το λέω εγώ». Άλλη σιωπή. Αυτή τη φορά πιο μεγάλη. Έξω ο άνεμος λύγησε τα κλίματα σαν αργό κύμα και ο πρώτος ψίθυρος της βροχής άγγιξε τη στέγη. «Θα χρειαστώ ξεκάθαρους όρους», είπε η Λουκία. «Τους ακούω. Πρώτον, τίποτα που να μην μπορώ να κρατήσω όρθια εγώ η ίδια. Αν μου ζητήσετε να πω ψέματα, θα είναι μόνο για ότι είναι απαραίτητο και μέσα στα συμφωνημένα, τίποτα παραπάνω». «Δεκτό». «Δεύτερον, αν ανακαλύψω ότι με χρησιμοποιήσατε για κάτι που δεν ήταν στη συμφωνία, φεύγω και χάνετε τι». «Συμφωνία χωρίς διαπραγμάτευση». «Κατανοητό». «Κατανοητό». Τρίτον, και εδώ χαμήλωσε λίγο τη φωνή, όχι από ντροπή, αλλά από το βάρος, όσον έλεγε «Κανείς από τους εργάτες δεν πρέπει να μάθει πώς ξεκίνησε αυτό. Όχι από δική μου ντροπή, αλλά επειδή αν ξέρουν ότι είναι διευθέτηση, δεν θα το πιστέψουν και εσείς χρειάζεστε να το πιστέψουν». Ο Ανδρέας την κοίταξε για πολλή ώρα. «Συμφωνώ». Η Λουκία σηκώθηκε από την καρέκλα και άπλωσε το χέρι πάνω από το γραφείο. Ο Ανδρέας το έσφιξε. «Τότε έχουμε συμφωνία, κύριε Μοντελή». «Κύριε Ανδρέα». Εκείνη έγνεψε μία φορά. «Κύριε Ανδρέα». Και έτσι άρχισαν όλα. Οι πρώτες μέρες ήταν παράξενες με έναν τρόπο που κανείς από τους δύο δεν θα μπορούσε να περιγράψει με ακρίβεια. Δεν ήταν μόνο η αμηχανία δύο αγνώστων που μοιράζονταν έναν χώρο, αν και υπήρχε και αυτό. Ήταν κάτι πιο θολό η διαρκή συνείδηση πως κάθε χειρονομία, κάθε λέξη που λεγόταν μπροστά σε άλλους ήταν μέρος μιας παράστασης που έπρεπε να φαίνεται απόλυτα φυσική για να λειτουργήσει. Η Λουκία μετακόμισε στο αρχοντικό του κτήματος.
Της παραχωρήθηκε ένα δωμάτιο στην ανατολική πτέρυγα, το ίδιο που κάποτε ήταν δωμάτιο φιλοξενουμένων. Ήταν ευρύχωρο με παράθυρα που έβλεπαν στους αμπελώνες και η Λουκία πέρασε την πρώτη μέρα κοιτάζοντας εκείνο το τοπίο με μείγμα ευγνωμοσύνης και δυσπιστίας που δεν ήξερε πώς να τακτοποιήσει μέσα της. Ο Ανδρέας της εξήγησε την κατάσταση με την ψυχρή πρακτικότητα ανθρώπου που λύνει ένα λογιστικό πρόβλημα. Οι οικιακοί υπάλληλοι είχαν ήδη ενημερωθεί πως θα παρουσιαζόταν ως σύζυγός του. Η μαγείρισα, η κυρά Ευδοκία, την κοίταξε με εκείνο το πρόσωπο που έχουν οι άνθρωποι που δεν λένε. Τι σκέφτονται, αλλά το σκέφτονται πολύ δυνατά. Ο νεαρός βοηθός, ένα παιδί, όχι παιδί στην ηλικία, μα αγόρι ακόμη στην αθωότητα του χαρακτήρα, ονόματι Τοβίας, τη χαιρέτησε με γνήσια καλοσύνη, γιατί είχε εκείνο το είδος ψυχής που δεν κρίνει εύκολα. Η πρώτη δοκιμασία ήρθε 3 μέρες αργότερα με τη μορφή απρόσμενης επίσκεψης. Ο Ανδρέας βρισκόταν στο γραφείο όταν ο Τοβίας έφτασε τρέχοντας με την είδηση. Είχαν έρθει 2 κύριοι από την Αθήνα, δικηγόροι των Βλαχάκηδων, με την πρόφαση ότι ήθελαν να ελέξουν κάποια κτηματολογικά έγγραφα, αλλά με πραγματικό σκοπό να αξιολογήσουν την οικογενειακή κατάσταση του αρχοντικού. Σε νομικούς όρους αυτό λεγόταν άτυπη επίσκεψη επιβεβαίωσης, στην πραγματικότητα ήταν καλοντημένη κατασκοπία. Ο Ανδρέας βγήκε στον διάδρομο και βρήκε τη Λουκία να κατεβαίνει τη σκάλα με ένα καλάθι ρούχα από το πλισταριό, επειδή είχε επιμείνει να βοηθά στις δουλειές του σπιτιού, παρότι η κυρά Ευδοκία την κοιτούσε σαν να εισέβαλε σε ξένο βασίλειο. Τα μάτια του συναντήθηκαν. Σε κλάσμα δευτερολέπτου χωρίς λόγια συνέβη κάτι που ο Ανδρέας δεν είχε προβλέψει. Η Λουκία κατάλαβε. Είδε τους άντρες, είδε την ένταση στο σαγόνι του Ανδρέα και ήξερε. Άφησε το καλάθι πάνω σε μια καρέκλα του διαδρόμου, κατέβηκε τα τελευταία σκαλιά με ηρεμία και όταν έφτασε στο ύψος του, Ανδρέα έκανε κάτι εντελώς φυσικό. Στάθηκε δίπλα του, όχι πίσω του, όχι μακριά του, αλλά ακριβώς εκεί όπου θα στεκόταν μια γυναίκα που είχε μοιραστεί για χρόνια τον χώρο με εκείνον τον άντρα. Οι κύριοι ήρθαν να ζητήσουν κάτι συγκεκριμένο, είπε απευθυνόμενοι στους επισκέπτες με μια ευγένεια που δεν ήταν υποταγή. Ένας από τους δικηγόρους, ένας λεπτός άντρας με ορθογόνια γυαλιά, την κοίταξε με μείγμα αξιολόγησης και συγκατάβασης που η Λουκία αναγνώρισε αμέσως, γιατί το είχε δει πολλές φορές σε διαφορετικά πρόσωπα. Είμαστε από το γραφείο Βλαχάκης και συνεργάτες. Ήρθαμε να μιλήσουμε με τον κύριο Ανδρέα για κάποια κτηματολογικά έγγραφα και εσείς είστε η σύζυγός του, είπε η Λουκία χωρίς και αμφιβολίας. Λουκία Μοντελή, περάστε παρακαλώ. Κυρά Ευδοκία, θα μπορούσατε να φέρετε κάτι δροσερό για τους κυρίους. Ο Ανδρέας δεν είπε τίποτα. Δεν χρειαζόταν να πει τίποτα. Όμως καθώς οδηγούσε τους δικηγόρους προς τη σάλα, ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει εδώ και πολύ καιρό. Δεν ήταν μόνος μέσα στο πρόβλημα. Ήταν μια αίσθηση άβολη ακριβώς επειδή ήταν καλή. Οι δικηγόροι έμειναν 1 ώρα. Έκαναν ερωτήσεις μεταμφιεσμένες σε συζήτηση. Κοίταζαν τους πίνακες στα έπιπλα, τις λεπτομέρειες του σπιτιού με εκείνον τον τρόπο που έχουν όσοι ψάχνουν ρογμές. Και η Λουκία ήταν παρούσα όλη την ώρα, όχι επιθετικά, αλλά με εκείνη τη σιωπηλή παρουσία που λέει χωρίς λόγια ότι ανήκει στον τόπο. Όταν έφυγαν, ο Ανδρέας έκλεισε την πόρτα και έμεινε για λίγο στο χολ. Η Λουκία σήκωσε το καλάθι της από τον διάδρομο. «Ήταν καλά?» ρώτησε χωρίς να τον κοιτά, σαν να ρωτούσε για κάτι καθημερινό. «Περισσότερο από καλά», είπε εκείνος. Εκείνη έγνεψε και ανέβηκε τη σκάλα. Ο Ανδρέας την παρακολούθησε μέχρι που χάθηκε στον διάδρομο του δεύτερου ορόφου και ύστερα πήγε στο γραφείο του να σκεφτεί πράγματα που θα προτιμούσε να μη σκεφτεί. Η πρώτη εβδομάδα τελείωσε χωρίς σοβαρά επεισόδια. Η δεύτερη άρχισε με κάτι που ο Ανδρέας δεν είχε υπολογίσει, το ότι το να ζεις με κάποιον ακόμη όταν υπάρχουν όρια συμφωνίας αλλάζει τη γεωγραφία ενός σπιτιού. Η Λουκία είχε συνήθειες που άρχισαν να γίνονται ορατές σιγά σιγά. Ξυπνούσε πριν από όλους, όταν ο ουρανός ήταν ακόμη ανάμεσα στο σκοτάδι και τη χαραυγή και έβγαινε να περπατήσει στις άκρες του αμπελώνα. Δεν ήταν περίπατος αναψυχής. Έμοιαζε περισσότερο με ανάγκη, σαν να χρειαζόταν εκείνη τη στιγμή σιωπής πριν αντιμετωπίσει τη μέρα
Ο Ανδρέας το έμαθε επειδή ένα πρωινό ανήμπορος να κοιμηθεί την είδε από το παράθυρό του μια μικρή φιγούρα ανάμεσα στα μεγάλα κλίματα να περπατά αργά με τα χέρια σταυρωμένα στο στήθος και τα μάτια στραμμένα στον ορίζοντα. Δεν είπε τίποτα, δεν τη ρώτησε, αλλά έπαψε να βλέπει εκείνο το κομμάτι του αμπελώνα με τον ίδιο τρόπο. Η κυρά Ευδοκία ήταν η πρώτη που υποχώρησε, αν και το έκανε με τον δικό της τρόπο, δηλαδή χωρίς να αναγνωρίσει ότι υποχωρούσε. Ένα πρωί άφησε πάνω στο τραπέζι της κουζίνας ένα πιάτο με γλυκό ψωμί και κουλούρια με σουσάμι που τα ετοίμαζε μόνο για ανθρώπους που της ήταν συμπαθείς. Όταν η Λουκία μπήκε και τα είδε η μαγείρισα, είχε ήδη γυρίσει πλάτη και ανακάτευε κάτι σε μια κατσαρόλα με υπερβολική συγκέντρωση. «Ευχαριστώ, κυρά Ευδοκία». «Περίσεψαν», απάντησε η μαγείρισα χωρίς να γυρίσει. Όμως η Λουκία είδε το μικρό χαμόγελο που πάλευε να φανεί στο προφίλ της γυναίκας και κατάλαβε πως αυτό ήταν όλο που θα έπαιρνε. Ήταν αρκετό. Ο Τοβίας, από την πλευρά του, ήταν πολύ πιο ανοιχτός. Της έκανε ερωτήσεις με την αδιάντροπη περιέργεια των νέων που δεν έχουν ακόμη μάθει ότι υπάρχουν πράγματα που δεν ρωτιούνται. «Πώς γνωριστήκατε εσείς και ο κύριος Ανδρέας?» Τη ρώτησε μια μέρα ενώ τη βοηθούσε να μεταφέρει κυβότια με αρχεία στο γραφείο. Η Λουκία είχε ετοιμάσει αυτή την απάντηση. Την είχε προβάρει νοερά με τη σοβαρότητα που ετοιμάζει κανείς κάτι σημαντικό. Ήταν πριν από καιρό, είπε φυσικά, σε μια περιφερειακή γιορτή κρασιού στην Εμαία. Εκείνος έψαχνε προμηθευτές και εγώ έψαχνα δουλειά. Μείναμε να μιλάμε περισσότερο όσο χρειαζόταν. Και εκείνος σας έκανε πρόταση ή εσείς σε εκείνον. «Τοβία, τι, αυτό είναι σημαντικό». Ο νεαρός γέλασε. «Συγγνώμη κυρά Λουκία». Και έτσι η Λουκία Πετράκη άρχισε να γίνεται για τους ανθρώπους του κτήματος η κυρά Λουκία. Όχι ξαφνικά, όχι με ανακοίνωση, αλλά αργά όπως το κρασί παίρνει το χρώμα του χρόνου χωρίς να το αποφασίζει κανείς, αλλά αμετάκλητα. Αυτό που ο Ανδρέας δεν περίμενε ήταν πως η διαδικασία θα επηρέαζε και τον ίδιο. Δεν ήταν άνθρωπος της ενδοσκόπησης ή τουλάχιστον αυτό έλεγε στον εαυτό του. Ήταν πρακτικός. Έβλεπε τα προβλήματα όπως οι μηχανικοί βλέπουν τις κατασκευές, εντοπίζοντας σημεία αστοχίας και αναζητώντας λύσεις. Τα συναισθήματα ήταν μεταβλητές που προτιμούσε να κρατά έξω από την εξίσωση. Όμως η Λουκία Πετράκη ήταν δύσκολο να μείνει έξω από οποιαδήποτε εξίσωση, όχι επειδή το επιδίωκε, αλλά ακριβώς επειδή δεν το επιδίωκε. Είχε έναν τρόπο να καταλαμβάνει τον χώρο που δεν ζητούσε προσοχή, αλλά την προκαλούσε έτσι κι αλλιώς. Έλεγε τα απαραίτητα, δεν στόλιζε τις λέξεις της και όταν είχε κάτι να πει το έλεγε κοιτώντας στα μάτια. Με μια ευθύτητα που ο Ανδρέας είχε βρει αμήχανη την πρώτη μέρα και τώρα έβρισκε κάτι που δεν ήταν ακόμη διατεθειμένος να ονομάσει. Τη δεύτερη εβδομάδα ο δικηγόρος Καστρινός επέστρεψε με περισσότερα χαρτιά και περισσότερα κακά νέα. Οι βλαχάκηδες παρουσίασαν μάρτυρα. Έναν άντρα που ισχυρίζεται ότι ήταν υπάλληλος του κτήματος πριν από 10 χρόνια και δηλώνει πως είδε παρατυπίες στα έγγραφα ιδιοκτησίας. Ο άνθρωπος μάλλον λέει ψέματα, αλλά πρέπει να τον αποδομήσουμε και για να το κάνουμε χρειαζόμαστε η οικογενειακή σας εικόνα στην ακρόαση να είναι άψογη. Όχι μόνο τα χαρτιά, κύριε Ανδρέα. Ο δικαστής θα θέλει να δει, θα κάνει ερωτήσεις, θα ζητήσει να είναι παρούσα η κυρία και να απαντήσει. Ο Ανδρέας κοίταξε τη Λουκία που καθόταν στην άκρη του δωματίου και άκουγε με εκείνη την ήρεμη προσοχή της. «Είστε διατεθειμένοι να παρουσιαστείτε μπροστά στον δικαστή?» «Γι' αυτό ήταν η συμφωνία», είπε εκείνη. «Ναι, αλλά θα σας κάνει ερωτήσεις. Θα προσπαθήσει να βρει αντιφάσεις. Τότε πρέπει να μην έχουμε αντιφάσεις». Ο Καστρινός την κοίταξε με ένα μείγμα αξιολόγησης και κάτι που έμοιαζε με ανακούφιση. «Θα χρειαστεί εξάσκηση. Υπάρχουν λεπτομέρειες που ένα ζευγάρι που ζει μαζί για καιρό ξέρει χωρίς να σκεφτεί. Ημερομηνίες, τόποι, μικρές ιστορίες. Αυτά πείθουν, όχι οι μεγάλες δηλώσεις». Κι έτσι άρχισαν οι συναντήσεις που ο Ανδρέας ονόμαζε μέσα του με μία λέξη συνεδρίες, γιατί οποιοδήποτε άλλο όνομα του φαινόταν επικίνδυνο.
Κάθε απόγευμα μετά τη δουλειά εκείνος και η Λουκία κάθονταν στη σάλα με τον Καστρινό ή χωρίς αυτόν και έχτιζαν μια κοινή ιστορία. Δεν ήταν ακριβώς ψέμα, γιατί οι λεπτομέρειες που επινοούσαν ρίζωναν πάντα σε πραγματικά πράγματα. Εκείνη είχε όντως βρεθεί σε γιορτή κρασιού τη χρονιά που υποτίθεται πως γνωρίστηκαν. Εκείνος όντως έψαχνε προμηθευτές εκείνη την περίοδο. Η ιστορία είχε ρίζες στην πραγματικότητα, μόνο που οι ρίζες δεν ενώνονταν μεταξύ τους όπως υποκρίνονταν. «Ποιο είναι το αγαπημένο σας φαγητό?» ρώτησε η Λουκία ένα απόγευμα με ένα τετράδιο στα γόνατα όπου σημείωνε τα στοιχεία που θα της χρησίμευαν. «Το μοσχαράκι κοκκινιστό με χιλοπίτες της κυρά Ευδοκίας», απάντησε ο Ανδρέας. «Και το κρασί του, τάουρχο γάμμα ο μικρον ούψιλον, τάου ο μικρον ούψιλον, τίσιτς δεβέτς το οσεμδεσιάτ δεβέτς». Το Γέναβια το 80 ήταν πριν γεννηθώ. Ήταν εξαιρετική χρονιά. Τα καλά χρόνια αφήνουν μνήμη στο κρασί. Η Λουκία τον κοίταξε για μια στιγμή. «Κρατάτε ακόμη φιάλες?» «Τις τελευταίες 3 τις έχω στο κελάρι κλειδωμένες. Επειδή ο κυρ Πορφύρης λέει πως αν τις αφήσω προσβάσιμες θα τις πιούν σε μικρογιορτές που δεν τις αξίζουν». Εκείνη χαμογέλασε. Ήταν ένα μικρό χαμόγελο σχεδόν συγκρατημένο αλλά αληθινό. Ήταν η πρώτη φορά που ο Ανδρέας την έβλεπε να χαμογελά έτσι χωρίς να είναι για τα μάτια κάποιου που παρακολουθούσε. «Εγώ δεν έχω αγαπημένο φαγητό», είπε εκείνη ύστερα απαντώντας στην ερώτηση που εκείνος δεν είχε κάνει. «Θέλω να πω, δεν μπόρεσα να έχω τέτοια πολυτέλεια. Όταν τρως ό,τι υπάρχει, δεν αναπτύσσεις προτιμήσεις. Αλλά μου αρέσει το ψωμί, κάθε είδους ψωμί. Αυτό μπορώ να το πω». Ο Ανδρέας δεν απάντησε, αλλά την επόμενη μέρα η κυρά Ευδοκία βρήκε στην αποθήκη μία οδηγία γραμμένη με το χέρι του αφεντικού να σερβίρεται διαφορετικό ψωμί στο πρωινό κάθε μέρα. Η μαγείρισα κοίταξε το σημείωμα, σήκωσε το βλέμμα προς τα πάνω σαν να κοιτούσε μέσα από το ταβάνι προς όπου κι αν βρισκόταν ο κύριος Ανδρέας και είπε πολύ χαμηλά «Αχ, αφεντικό», και έπειτα πήγε να ανάψει τον φούρνο. Στις 17 μέρες της συμφωνίας έφτασε κάτι που κανείς τους δεν είχε προβλέψει. Η οικογένεια του Ανδρέα, συγκεκριμένα η θεία του η Κωνσταντίνα, μεγαλύτερη αδελφή του πατέρα του, μια γυναίκα σιδεδιάντουα χρονών που ζούσε στην Αθήνα και είχε την ακρίβεια ανιχνευτή ψεύδους και το έλεος φορολογικού ελέγχου. Έφτασε χωρίς προειδοποίηση όπως συνήθιζε με 2 βαλίτσες και την προσδοκία να μείνει μία εβδομάδα. Ο Ανδρέας την είδε να κατεβαίνει από το αυτοκίνητο από το παράθυρο του γραφείου του και ένιωσε, για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, τη γνήσια παρόρμηση να φύγει. Πήγε να βρει τη Λουκία. Τη βρήκε στον πλαϊνό κήπο να κλαδεύει με εκείνη τη χαρακτηριστική συγκέντρωσή της. Ήρθε η θεία Κωνσταντίνα. Η Λουκία σήκωσε το βλέμμα. Στο πρόσωπό της δεν υπήρχε πανικός, αλλά κάτι που ο Ανδρέας ερμήνευσε ως εσωτερική αναπροσαρμογή, μια σύντομη στιγμή επαναυπολογισμού. Πόσα ξέρει? Τίποτα για τη συμφωνία μας. Ξέρει ότι παντρεύτηκα επειδή την πήρα τηλέφωνο νωρίτερα για να προετοιμάσω το έδαφος, αλλά δεν ξέρει λεπτομέρειες. Σας πίστεψε. Η θεία μου δεν πιστεύει τίποτα αν δεν το δει με τα μάτια της. Γι' αυτό ήρθε. Η Λουκία άφησε το ψαλίδι και σκούπισε τα χέρια της στην ποδιά. Τότε θα της δώσουμε κάτι να δει. Η Κωνσταντίνα Μοντελή ήταν ακριβώς όπως την είχε περιγράψει ο Ανδρέας ανιχνευτής ψεύδους με πόδια. Μπήκε στο σπίτι με εκείνη την ενέργεια των ηλικιωμένων που έχουν αποφασίσει να μη σπαταλούν χρόνο σε εισαγωγές. Φίλησε τον ανιψιό της στο μάγουλο και ύστερα γύρισε και κοίταξε τη Λουκία με μικρά λαμπερά μάτια που δεν έχαναν λεπτομέρεια. «Έστε εσύ είσαι η σύζυγος?» «Λουκία», απάντησε εκείνη απλώνοντας το χέρι. «Χαίρο πολύ, κυρία Κωνσταντίνα. Θεία Κωνσταντίνα». «Θεία Κωνσταντίνα, συγγνώμη». Η ηλικιωμένη της πήρε το χέρι, αλλά αντί να το σφίξει απλώς, το κράτησε για λίγο κοιτώντας τη Λουκία, από πάνω ως κάτω με μια ευθύτητα που από οποιονδήποτε άλλο θα ήταν αγένεια, αλλά σε εκείνη ήταν απλώς ο τρόπος της. «Από πού είσαι?» «Από τον γαλάζιο λόφο. Δεν έχω ακούσει ποτέ αυτό το μέρος». «Είναι μικρό, θεία Κωνσταντίνα. Δεν υπήρχε λόγος να το έχετε ακούσει». Η ηλικιωμένη άφησε το χέρι, κοίταξε τον Ανδρέα και είπε κάτι που κανείς από τους δύο δεν περίμενε. «Έχει γερή πλάτη. Αυτό είναι σημαντικό».
Γυναίκες με κυρτή πλάτη δεν αντέχουν σε αυτά τα κτήματα. Και μπήκε στο σπίτι απαιτώντας να της δείξουν πού ήταν το δωματιό της. Εκείνο το βράδυ ο Ανδρέας χτύπησε για πρώτη φορά την πόρτα του δωματίου της Λουκίας. Ήταν αργά, το υπόλοιπο σπίτι κοιμόταν. «Ναι», ακούστηκε η φωνή της από μέσα. «Εγώ είμαι. Μπορώ να περάσω για λίγο?» Μικρή σιωπή. «Ναι». Μπήκε. Εκείνη καθόταν στο κρεβάτι με ένα βιβλίο που το έκλεισε όταν τον είδε. Δεν υπήρχε ανησυχία στο πρόσωπό της, αλλά υπήρχε προσοχή. «Αύριο η θεία μου θα πάρει πρωινό μαζί μας», είπε ο Ανδρέας μένοντας όρθιος κοντά στην πόρτα, «και θα κάνει ερωτήσεις. Θα είναι πιο δύσκολη από τους δικηγόρους των Βλαχάκηδων γιατί δεν έχει πολιτική ατζέντα. Θέλει απλώς να μάθει αν αυτό είναι αληθινό. Και τι θα της πούμε, όσα έχουμε εξασκηθεί. Αλλά υπάρχει κάτι που δεν σκεφτήκαμε». «Τι?» «Με ξέρει από τότε που γεννήθηκα. Ξέρει πώς κινούμαι όταν λέω ψέματα. Ξέρει πότε κάτι δεν ταιριάζει». Έκανε μια παύση. «Δεν αρκεί να έχουμε σωστή ιστορία. Πρέπει να φαίνεται πως υπάρχει κάτι αληθινό ανάμεσά μας». Η Λουκία τον κοίταξε σιωπηλή για μια στιγμή. «Τι ακριβώς ζητάτε? Να μη φοβόμαστε να φερόμαστε σαν ζευγάρι ακόμη και όταν δεν κοιτούν δικηγόροι ή δικαστές. Να είναι οι κινήσεις μας λιγότερο υπολογισμένες. Λιγότερο υπολογισμένες ή πιο φυσικές». «Είναι το ίδιο». «Δεν είναι το ίδιο», είπε εκείνη ήρεμα. «Το υπολογισμένο που μοιάζει φυσικό είναι παράσταση. Το φυσικό χωρίς υπολογισμό είναι κάτι άλλο». Ο Ανδρέας δεν απάντησε αμέσως. «Τι σας φοβίζει σε αυτό?» ρώτησε εκείνη. «Τίποτα δεν με φοβίζει». «Τότε τι σας δυσκολεύει?» Αυτή ήταν η σωστή λέξη και το ήξεραν και οι δύο. Ο Ανδρέας κινήθηκε ελαφρά, ακούμπησε στο πλαίσιο της πόρτας με τη στάση ανθρώπου που χρειάζεται στήριγμα χωρίς να θέλει. Να το ζητήσει. «Η Βαλεντίνη πέθανε πριν από 4 χρόνια», είπε χαμηλόφωνα, σαν ο χαμηλός τόνος να μπορούσε να κάνει τη φράση λιγότερο βαριά. «Και από τότε κρατώ τα πάντα σε τάξη. Το κτήμα τους αριθμούς, τα συμβόλαια. Κρατώ τα πάντα να λειτουργούν, γιατί αν σταματήσω, αν επιτρέψω στον εαυτό μου να σταματήσει, τότε». Δεν τελείωσε τη φράση. Η Λουκία δεν τον πίεσε να την τελειώσει. «Καταλαβαίνω», είπε απλώς. «Δεν ζητώ να προσποιηθείτε συναισθήματα», συνέχισε εκείνος πιο σφιγμένος. «Ξέρω ότι υπάρχει όριο. Όλοι έχουμε όριο», είπε εκείνη. «Αλλά υπάρχει χώρος ανάμεσα στο να προσποιείσαι συναισθήματα και στο να φέρεσαι φυσικά. Εγώ μπορώ να δουλέψω μέσα σε αυτόν τον χώρο. Το ερώτημα είναι αν μπορείτε εσείς». Ο Ανδρέας την κοίταξε για ένα δευτερόλεπτο που απλώθηκε με τρόπο δύσκολο να μετρηθεί. «Καληνύχτα», είπε τελικά. «Καληνύχτα, κύριε Ανδρέα», βγήκε και έκλεισε απαλά την πόρτα. Η Λουκία άνοιξε ξανά το βιβλίο, αλλά δεν διάβασε. Έμεινε να κοιτά τη σελίδα χωρίς να τη βλέπει σκεπτόμενη εκείνον τον άντρα που κρατούσε τα πάντα σε τάξη για να μη γκρεμιστεί τίποτα και αναγνώρισε με μία αμηχανία που δεν της άρεσε πως τον καταλάβαινε υπερβολικά καλά, γιατί και εκείνη έκανε το ίδιο. Το πρωινό με τη θεία Κωνσταντίνα ήταν ακριβώς τόσο έντονο όσο είχε προβλέψει ο Ανδρέας και ακριβώς τόσο διαχειρίσιμο όσο είχε αποφασίσει η Λουκία ότι θα το έκανε. Η ηλικιωμένη έφτασε στο τραπέζι με αξιοθαύμαστη όρεξη και μια ομοβροντία ερωτήσεων μεταμφιεσμένων σε συζήτηση που θα εξέθεταν οποιονδήποτε δεν ήταν προετοιμασμένος. Ρώτησε για την οικογένεια της Λουκίας με προσποιητά χαλαρό ενδιαφέρον ανθρώπου που στην πραγματικότητα θέλει να μάθει τα πάντα. Ρώτησε πώς έγινε ο γάμος, πού τελέστηκε, ποιος ήταν παρόν. Η Λουκία απάντησε με ακρίβεια που δεν ήταν νευρική αλλά ήρεμη. «Ο γάμος ήταν μικρός», είπε στο εκκλησάκι του Αγίου Στεφάνου, μόνο με κοντινούς ανθρώπους, γιατί κανείς από τους δύο δεν ήθελε. Κάτι επιδεικτικό δεδομένου ότι ακόμη σεβόμασταν την περίοδο πένθους για τη Βαλεντίνη. Ήταν απάντηση που είχε νόημα, που σεβόταν την ιστορία του Ανδρέα και που έκανε σχεδόν αδύνατο για τη θεία Κωνσταντίνα να τη διαψεύσει χωρίς να φανεί αναίσθητη. Η ηλικιωμένη την κοίταξε με τα μικρά λαμπερά μάτια της. «Και η δική σου οικογένεια δεν ήρθε. Η μητέρα μου δεν μπορούσε να ταξιδέψει, θεία Κωνσταντίνα. Η υγεία της δεν είναι καλή. Ο πατέρας σου», μια παύση που η Λουκία μετέτρεψε σε κάτι που έμοιαζε απλώς με πόνο, όχι με υπεκφυγή. «Δεν έχουμε σχέση». Η Κωνσταντίνα έγνεψε αργά. Έμοιαζε να το επεξεργάζεται.
Οι άντρες σε αυτά τα μέρη μερικές φορές αποτυχάνουν περισσότερο και από τη βροχή, είπε τελικά με τη βαρύτητα ανθρώπου που έχει δει πολλά. Αυτό δεν είναι δικό σου φταίξιμο. Η Λουκία χαμήλωσε ελαφρά τα μάτια. Όχι από ντροπή, αλλά επειδή το σχόλιο είχε αγγίξει κάτι που δεν ήταν υποκριτικό. Ο Ανδρέας που άκουγε ενώ έκανε πως συγκεντρωνόταν στο ψωμί, πρόσεξε εκείνη τη στιγμή τη μικρή αλλαγή στη στάση της Λουκίας, τον τρόπο που τα χέρια της σταμάτησαν πάνω στο φλιτζάνι του καφέ ένα δευτερόλεπτο πριν συνεχίσουν να κινούνται, φυσιολογικά. Και χωρίς να το σκεφτεί, χωρίς να το υπολογίσει, άπλωσε το χέρι πάνω στο τραπέζι και το ακούμπησε πάνω στο δικό της. Ήταν μια σύντομη κίνηση μόνο λίγα δευτερόλεπτα. Τέρα το απέσυρε και συνέχισε το πρωινό σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Όμως η θεία Κωνσταντίνα το είδε και κάτι άλλαξε στην έκφρασή της. Μετά το πρωινό, όταν η Λουκία είχε ανέβει στο δωματιό της και ο Ανδρέας σέρβιρε και άλλο καφέ, η ηλικιωμένη είπε χωρίς να τον «Κοιτάξει, αυτό το κορίτσι έχει κουβαλήσει βαριά πράγματα». «Ναι, και εσύ το ξέρεις». «Ναι, ωραία». Η Κωνσταντίνα πήρε το φλιτζάνι της. Αυτό χρειαζόμουν να μάθω. Και δεν έκανε άλλες ερωτήσεις για την αρχή της σχέσης τους, επειδή αυτό που είδε σε εκείνη τη κούρα. Χειρονομία της είπε περισσότερα από οποιαδήποτε απάντηση. Το πρόβλημα ήταν πως εκείνη η χειρονομία είπε κάτι και στον Ανδρέα και αυτό δεν βρισκόταν μέσα στη συμφωνία. Η τρίτη εβδομάδα έφερε κάτι που κανείς δεν περίμενε, την άφιξη του Ροδρίγου Βλαχάκη. Όχι του δικηγόρου, όχι του νόμιμου εκπροσώπου, αλλά του ίδιου του άντρα. Ο μεγαλύτερος από τους αδελφούς Βλαχάκη, εκείνος που κουβαλούσε τη διαμάχη σαν προσωπική σημαία, έφτασε στον Άγιο Στέφανο, τον αμπελιών με ένα αυτοκίνητο που κόστιζε όσο αρκετά χρόνια σοδιάς και παρουσιάστηκε στο κτήμα με ένα χαμόγελο που ο Ανδρέας αναγνώριζε από την παιδική τους ηλικία. Ήταν το χαμόγελο εκείνου που έρχεται να κερδίσει και ήδη ξέρει πώς. «Ανδρέα, καιρό έχουμε να ειδωθούμε». «Ροδρίγο». Έσφιξαν τα χέρια με εκείνη την ευγένεια των εχθρών που γνωρίζονται από παιδιά, εκείνο το μαθημένο πρωτόκολλο που χρησιμεύει για να κρατά απόσταση χωρίς να χρειάζεται να την ομολογήσει. «Ήρθα να κάνω άλλη μια πρόταση επειδή είμαι άνθρωπος δεύτερων ευκαιριών». Πέρασε, τον οδήγησε στη σάλα. Η Λουκία ήταν στο γραφείο, τακτοποιούσε έγγραφα και όταν άκουσε φωνές που δεν αναγνώριζε, εμφανίστηκε διακριτικά. Ο Ανδρέας την είδε από τον διάδρομο και με μια ελάχιστη σχεδόν αόρατη κίνηση της έκανε νόημα να πλησιάσει. Εκείνη μπήκε στη σάλα με τη γνωστή της ηρεμία. Ο Ροδρίγος Βλαχάκης την είδε και κάτι πέρασε από το πρόσωπό του. Ήταν τόσο γρήγορο που σχεδόν δεν φαινόταν. Αλλά ο Ανδρέας το είδε. Δεν ήταν μόνο αξιολόγηση. Ήταν αναγνώριση. Σαν ο Ροδρίγος Βλαχάκης να ήξερε ήδη ποια ήταν η Λουκία Πετράκη. «Η σύζυγός μου η Λουκία», είπε ο Ανδρέας. «Χαίρο πολύ», είπε ο Ροδρίγος με εκείνο το χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια. «Παρομοίως», απάντησε η Λουκία χωρίς και εκείνη να πάρει τα μάτια από πάνω του. Η πρόταση του Ροδρίγου ήταν απλή στην επιφάνεια, να αγοράσει το κτήμα σε τιμή που αποκαλούσε δίκαιη και που ήταν η μισή της πραγματικής του αξίας. Σε αντάλλαγμα θα απέσυρε την αγωγή και θα άφηνε τη νομική διαμάχη χωρίς συνέχεια. «Δεν ενδιαφέρομαι να πουλήσω», είπε ο Ανδρέας. «Είναι καλή προσφορά. Σκέψου πως αν ο δικαστής αποφασίσει εναντίον σου μπορεί να το χάσεις χωρίς να πάρεις τίποτα. Ο δικαστής δεν θα αποφασίσει εναντίον μου. Όλοι αυτό λένε μέχρι να γίνει». Ακολούθησε τεταμένη σιωπή. Η Λουκία μίλησε εκείνη τη στιγμή και το έκανε με μια γαλήνη που αποσυντόνιζε ακριβώς επειδή ήταν απόλυτα αληθινή. «Κύριε Βλαχάκη, αυτό το κτήμα κουβαλά 3 γενιές δουλειάς. Δεν είναι μόνο ακίνητο. Είναι ιστορία. Και η ιστορία δεν έχει τιμή αγοράς». Ο Ροδρίγος την κοίταξε. «Με όλο τον σεβασμό, κυρία μου, τα δικαστήρια δεν κινούνται με ιστορίες. Κινούνται με χαρτιά και νόμους». «Γι' αυτό θα κερδίσουμε», απάντησε εκείνη, «επειδή τα χαρτιά είναι σε τάξη και ο νόμος είναι καθαρός όταν κανείς δεν τον έχει στρεβλώσει». Ο Ροδρίγος χαμογέλασε διαφορετικά πιο σφιχτά. «Βλέπω πως η γυναίκα σου έχει χαρακτήρα, Ανδρέα». «Πάντα είχε», είπε ο Ανδρέας και εκείνη τη στιγμή το είπε με φυσικότητα που δεν είχε υπολογίσει. Ο Ροδρίγος σηκώθηκε, πήρε το καπέλο του και πριν φύγει γύρισε άλλη μια φορά προς τη Λουκία.
Γαλάζιος λόφος, σωστά. Είπε, γνώρισα αυτό το χωριό πριν χρόνια. Ενδιαφέροντες άνθρωποι εκεί. Και έφυγε. Η σιωπή που έμεινε στη σάλα είχε ιδιαίτερο βάρος. Ο Ανδρέας κοίταξε τη Λουκία. Εκείνη τον κοίταζε με την έκφραση που είχε μάθει να αναγνωρίζει ως πρόλογο σε κάτι σημαντικό. «Πώς ξέρει από πού είμαι», είπε χαμηλόφωνα. «Δεν ξέρω. Εκείνος ο άντρας είχε σχέση με ό,τι συνέβη στην οικογένειά μου». Ο Ανδρέας δεν απάντησε αμέσως και εκείνη η παύση, εκείνο το κλάσμα δευτερολέπτου πριν πει ότι δεν ήξερε ήταν αρκετό για τη Λουκία. Σηκώθηκε αργά. «Ξέρετε κάτι», είπε. «Μου υποσχεθήκατε πως τίποτα από όσα μου κρύβατε δεν θα με έβλαπτε άμεσα και ακόμη θέλω να το πιστέψω. Αλλά αυτό δεν αρκεί πια». Και βγήκε από τη σάλα με εκείνον τον τρόπο της να φεύγει που δεν ήταν δραματικός αλλά ήταν οριστικός. Ο Ανδρέας έμεινε μόνος, κοίταξε την κλειστή πόρτα και κατάλαβε πως είχε φτάσει η στιγμή που ανέβαλε από την πρώτη μέρα. Υπήρχαν πράγματα που έπρεπε να της πει. Ανέβηκε στο γραφείο του, άνοιξε το χρηματοκιβώτιο πίσω από τον πίνακα του προπάπου του, που κανείς δεν ήξερε πως ήταν εκεί εκτός από τον κυρ Πορφύρη, έβγαλε έναν φάκελο, τον κοίταξε για πολλή ώρα και ύστερα πήγαινα. Βρει τη Λουκία. Τη βρήκε στον πλαϊνό κήπο στο ίδιο μέρος όπου την είχε βρει όταν ήρθε η θεία Κωνσταντίνα με την πλάτη. Γυρισμένη τα χέρια, σταυρωμένα στο στήθος κοιτώντας τα κλίματα. Εκείνη δεν γύρισε αμέσως. «Καθίστε παρακαλώ», είπε εκείνος. «Είμαι καλά και έτσι». Ήταν το ίδιο που του είχε πει την πρώτη μέρα στο γραφείο. Εκείνος το θυμήθηκε και, για λόγο που δεν μπόρεσε να εντοπίσει αυτό, τον πόνεσε περισσότερο από το ίδιο το πρόβλημα. «Εντάξει», είπε, «τότε ακούστε με όρθια». Στάθηκε δίπλα της, όχι μπροστά της, αλλά δίπλα της κοιτώντας και εκείνος τα κλίματα. 4 χρόνια πριν εξαφανιστεί ο πατέρας σας έγινε μια διαπραγμάτευση γης στην περιοχή του, γαλάζιου λόφου. Χωράφια που ανήκαν σε μικρές οικογένειες αγρότες που δεν είχαν δικηγόρους ούτε πόρους για να αμυνθούν. Οι Βλαχάκηδες ήταν πίσω από εκείνη την υπόθεση. Χρειάζονταν μεσάζοντες που θα υπέγραφαν έγγραφα στο όνομα τρίτων ανθρώπους που να φαίνονται ντόπιοι αξιόπιστοι και που αργότερα θα φορτώνονταν την ενοχή αν κάτι πήγαινε στραβά. Η Λουκία δεν είπε τίποτα, αλλά εκείνος είδε τους ώμους της να σφίγγονται. «Ο πατέρας σας ήταν ένας από αυτούς τους μεσάζοντες. Δεν ξέρω αν μπήκε γνωρίζοντας πλήρως τι έκανε ή αν τον χρησιμοποίησαν χωρίς να καταλάβει την έκταση. Αλλά υπέγραψε. Και όταν οι ζημιωμένες οικογένειες άρχισαν να διαμαρτύρονται, οι Βλαχάκηδες τον άφησαν μόνο. Πώς τα ξέρετε όλα αυτά? Όταν άρχισε η διαμάχη για το κτήμα μου έβαλα ανθρώπους να ερευνήσουν τους Βλαχάκηδες. Έψαξα όλα όσα θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν εναντίον μου και όλα όσα θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω εγώ εναντίον τους. Σε εκείνη την έρευνα βρήκα τις καταγραφές του γαλάζιου λόφου. Η Λουκία γύρισε και τον κοίταξε απευθείας. «Από πότε το ξέρετε?» «Από πριν μιλήσω μαζί σας την πρώτη φορά». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν από εκείνες που αλλάζουν κάτι μόνιμα. «Γι' αυτό με διαλέξατε», είπε εκείνη, και στη φωνή της υπήρχε κάτι που δεν ήταν ακόμη θυμός, αλλά ζούσε στην ίδια γειτονιά. «Επειδή ξέρατε για τον πατέρα μου και σκεφτήκατε πως θα είχατε περισσότερο έλεγχο πάνω μου». «Όχι». «Τότε εξηγήστε μου». «Σας διάλεξα επειδή είδα κάτι σε εσάς που δεν έχει καμία σχέση με τον πατέρα σας». Γύρισε να την κοιτάξει στα μάτια. «Αλλά είναι αλήθεια ότι ήξερα για τον γαλάζιο λόφο και έπρεπε να σας το είχα πει πριν. Αυτό ήταν λάθος μου». «Λάθος», επανέλαβε εκείνη με ψυχρότητα πιο τρομακτική από οποιαδήποτε κραυγή. «Ναι, λάθος. Όχι στρατηγική, όχι παγίδα, λάθος κρίσης που έκανα επειδή πίστεψα πως αν το έλεγα πριν από τη συμφωνία δεν θα δεχόσασταν. Είχατε δίκιο, το ξέρω. Άρα με χειραγωγήσατε». Ο Ανδρέας δεν απάντησε. Δεν μπορούσε να το αρνηθεί. «Ναι», είπε τελικά. «Κατά κάποιον τρόπο ναι». Η Λουκία γύρισε ξανά προς τα κλίματα. Τα χέρια της ήταν σφιγμένα. Ο Ανδρέας το έβλεπε από εκεί όπου στεκόταν. «Υπάρχει κάτι άλλο που δεν μου έχετε πει». «Υπάρχει ένα πράγμα». «Πείτε το». «Οι καταγραφές που βρήκα για τον γαλάζιο λόφο περιλαμβάνουν πληροφορίες για το γιατί οι Βλαχάκηδες χρειάζονταν εκείνο το σχήμα. Τα χωράφια που απέκτησαν παράνομα εκεί έχουν άμεση σύνδεση με τη γη που διεκδικούν τώρα εδώ. Είναι το ίδιο δίκτυο, ίδια επιχείρηση απλωμένη στον χρόνο.
Αν μπορέσω να αποδείξω αυτή τη σύνδεση μπροστά στον δικαστή, όχι μόνο κερδίζω τη διαμάχη για το κτήμα μου. Οι βλαχάκηδες θα αντιμετωπίσουν κατηγορίες για απάτη σε ολόκληρη την περιοχή. Η Λουκία τον κοίταξε πάνω από τον ώμο της και ο πατέρας μου, ο Ανδρέας, δίστασε. Οι καταγραφές τον αναφέρουν ως μεσάζοντα, αλλά υπάρχει και ένδειξη ότι πιέστηκε. Όχι απολύτως αθωωτική, αλλά αρκετή για να δείξει ότι δεν ενήργησε μόνος ούτε εθελοντικά. Αν αυτό βγει στο φως σε επίσημη διαδικασία, η ιστορία της οικογένειάς σας στον γαλάζιο λόφο μπορεί να αλλάξει. Η σιωπή ήταν μεγάλη. Τα κλίματα κινούνταν με τον απογευματινό άνεμο. Ένα πουλί τραγούδισε στη στέγη της συναποθήκης με την αδιαφορία όσων δεν καταλαβαίνουν ανθρώπινα προβλήματα. «Γιατί μου το λέτε τώρα?» ρώτησε η Λουκία πιο χαμηλά. «Επειδή ο Ροδρίγος σας αναγνώρισε. Το είδα στο πρόσωπό του. Και όταν σας αναγνώρισε κατάλαβα ότι δεν είναι πια ασφαλές για εσάς να είστε εδώ χωρίς να ξέρετε τα πάντα». Η Λουκία πήρε χρόνο και ο Ανδρέας τον σεβάστηκε σιωπηλά. «Χρειάζομαι να σκεφτώ», είπε τελικά. «Εντάξει, μόνη». «Εντάξει». Ο Ανδρέας πήρε τον φάκελο που είχε αφήσει πάνω στο παγκάκι και τον έβαλε στα χέρια της. «Διαβάστε τον όποτε θέλετε. Είναι όλες οι πληροφορίες που έχω». Και έφυγε. Η Λουκία έμεινε μόνη ανάμεσα στα κλίματα με τον φάκελο στα χέρια και εκείνη την ιδιαίτερη αίσθηση που έχει κανείς όταν το έδαφος κάτω από τα πόδια του αποδεικνύεται διαφορετικό από ό,τι φαινόταν. Δεν ήταν πλήρης προδοσία. Δεν ήταν πλήρης εμπιστοσύνη. Ήταν κάτι ενδιάμεσο εκείνη η θολή περιοχή όπου συχνάζουν τα σημαντικά πράγματα. Άνοιξε τον φάκελο και διάβαζε μέχρι που νύχτωσε. Εκείνη τη νύχτα δεν κοιμήθηκε ή κοιμήθηκε σε μικρά κομμάτια που δεν έφταναν για ξεκούραση. Στις 4 τα ξημερώματα σηκώθηκε όπως πάντα και βγήκε να περπατήσει στις άκρες του αμπελώνα. Ο Ανδρέας στεκόταν στο παράθυρο. Την είδε να περνά, δεν κατέβηκε, δεν την ακολούθησε, αλλά ούτε απομακρύνθηκε από το παράθυρο μέχρι που η φιγούρα της Λουκίας χάθηκε στη στροφή του, δρόμου και το σκοτάδι την επέστρεψε στον αμπελώνα. Την επόμενη μέρα η Λουκία μπήκε στο γραφείο του Ανδρέα χωρίς να χτυπήσει. Εκείνος σήκωσε το βλέμμα από τα χαρτιά. «Συνεχίζω», είπε εκείνη. «Δηλαδή, συνεχίζω με τη συμφωνία». Κάθισε στην καρέκλα μπροστά στο γραφείο την ίδια της πρώτης μέρας, αλλά με νέο όρο. «Σας ακούω. Όταν τελειώσει όλο αυτό, αν πραγματικά έχετε πληροφορίες που μπορούν να καθαρίσουν το όνομα της οικογένειάς μου, θα τις χρησιμοποιήσετε. Δεν θα τις κρατήσετε για μελλοντικό παζάρι. Δεν θα τις κάνετε νόμισμα. Θα τις χρησιμοποιήσετε. Σκόπευα να το κάνω ούτως ή άλλως. Τώρα πρέπει να μου το υποσχεθείτε». Ο Ανδρέας την κοίταξε. «Σας το υπόσχομαι». Η Λουκία έγνεψε. «Και θέλω πρόσβαση σε όλες τις πληροφορίες που έχετε για τον πατέρα μου. Όλες. Χωρίς φίλτρα. Εντάξει. Ξέρετε που είναι τώρα?» Μια παύση. «Όχι με βεβαιότητα, αλλά υπάρχουν ενδείξεις ότι πέρασε βόρεια σε άλλη περιφέρεια, άλλαξε πιθανότατα όνομα. Οι βλαχάκηδες έχουν λόγους να τον κρατούν σιωπηλό και μακριά». Η Λουκία το απορρόφησε. «Είναι ζωντανός. Σύμφωνα με όσα μπόρεσαν να εντοπιστούν μέχρι πριν από 18 μήνες, ναι». Κάτι στο πρόσωπο της Λουκίας άλλαξε ελάχιστα. Δεν ήταν ακριβώς ανακούφιση. Ήταν πιο σύνθετο. Ήταν το συναίσθημα ανθρώπου που για χρόνια δεν ξέρει αν μισεί κάποιον ή του λείπει και ξαφνικά παίρνει απάντηση που δεν λύνει κανένα από τα δύο. «Εντάξει», είπε τελικά. «Συνεχίζουμε». Έτσι 3 εβδομάδες μετά την αρχή η συμφωνία παρέμενε όρθια, αλλά δεν ήταν πια η ίδια συμφωνία. Είχε νέες στρώσεις, είχε ιστορία και είχε το βάρος όσων υπόθηκαν και όσων έμεναν ακόμη να υποθούν. Αυτό που κανείς δεν είχε υπολογίσει ήταν ότι την επόμενη εβδομάδα θα ερχόταν κάτι που θα τα άλλαζε όλα ξανά. Με τη μορφή μιας επιστολής που έφτασε για τη Λουκία Πετράκη γραμμένη με γραφή που εκείνη αναγνώρισε πριν ακόμη ανοίξει τον φάκελο. Ήταν από τον πατέρα της. Η επιστολή έφτασε ένα απόγευμα Τρίτης ανάμεσα στην κανονική αλληλογραφία που ο Τοβίας έφερνε από το χωριό. Ήταν σταλμένη στο όνομα Λουκία Πετράκη, όχι Λουκία Μοντελή, πράγμα που σήμαινε ότι όποιος την έστειλε ήξερε πως εκείνη ήταν
εκεί, αλλά δεν ήξερε ή δεν χρησιμοποιούσε το νέο όνομα. Η Λουκία βρισκόταν στην κουζίνα βοηθώντας την κυρά Ευδοκία, που είχε πια πάψει να διαμαρτύρεται για αυτή τη βοήθεια και είχε περάσει στο να την οργανώνει. Όταν ο Τοβίας της έδωσε τον φάκελο με τη φυσικότητα ανθρώπου που δεν ξέρει τι κρατά εκείνη τον ναι, πήρε είδε τη γραφή και ένιωσε κάτι που δεν μπόρεσε να ονομάσει. Ήταν ένας τρόμος που ξεκινούσε στο στήθος και δεν έφτανε στα χέρια επειδή τα χέρια ήταν το κομμάτι της που πάντα κρατούσε. Σταθερό. «Ευχαριστώ Τοβία». Ανέβηκε στο δωματιό της, έκλεισε την πόρτα και άνοιξε τον φάκελο. Η επιστολή ήταν σύντομη 3 σελίδες γραμμένες με τη σφιχτή γραφή ανθρώπου που έχει πολλά να πει και λίγη εμπιστοσύνη ότι θα τον ακούσουν. Ο Ηρακλής Πετράκης έλεγε στην κόρη του ότι ήταν ζωντανός, ότι ήξερε πως εκείνη αναγκάστηκε να φύγει από τον γαλάζιο λόφο, εξαιτίας του ότι το κουβαλούσε κάθε μέρα. Της έλεγε πως δεν είχε μπορέσει να επιστρέψει επειδή οι άντρες για τους οποίους είχε δουλέψει είχαν ακόμη μάκρυ χέρι και ήξεραν πως αν εμφανιζόταν, οι πληροφορίες που είχε για αυτούς θα έβγαιναν στο φως. Της έλεγε πως είχε γράψει αυτές τις πληροφορίες και τις είχε φυλάξει σε μέρος που μόνο εκείνη μπορούσε να βρει αν θυμόταν που έπαιζαν όταν ήταν παιδί. Και στο τέλος, σχεδόν σαν να το πρόσθεσε με δισταγμό της, έλεγε «Πρόσεχε τους μοντελίδες». Η Λουκία διάβασε εκείνη την τελευταία γραμμή 3 φορές. «Πρόσεχε τους μοντελίδες». Καμία άλλη εξήγηση, κανένα πλαίσιο, μόνο αυτό. Κατέβηκε στο γραφείο του Ανδρέα. Αυτή τη φορά χτύπησε. Εκείνος είπε να περάσει. Μπήκε και άφησε την επιστολή πάνω στο γραφείο χωρίς να πει τίποτα. Ο Ανδρέας τη διάβασε. Τη διάβασε ολόκληρη, όχι επιφανειακά. Και η Λουκία τον παρακολουθούσε να διαβάζει ψάχνοντας στο πρόσωπο του σημάδι από κάτι που δεν έπρεπε να υπάρχει εκεί. «Ξέρετε τι εννοεί το τελευταίο?» ρώτησε όταν εκείνος τελείωσε. Ο Ανδρέας άφησε την επιστολή στο γραφείο, σταύρωσε τα χέρια στο στήθος και κοίταξε προς τα πάνω για μια στιγμή σαν να τακτοποιούσε κάτι μέσα του. «Υπάρχει μια πιθανότητα», είπε αργά. «Όταν ο πατέρας μου έκανε ορισμένες συμφωνίες γης, πριν από 20 χρόνια υπήρχε μια παράλληλη συμφωνία που αφορούσε αρκετούς κτηματίες της περιοχής. Ήμουν νέος και δεν συμμετείχα άμεσα, αλλά όταν πέθανε και έλεξα όλα τα αρχεία του, βρήκα μερικά πράγματα που δεν ήταν απολύτως καθαρά. Τι είδους πράγματα? Μεταβιβάσεις όπου οι υπογραφές δεν τέριαζαν με τις ημερομηνίες. Χωράφια που εμφανίζονταν να έχουν περάσει σε ονόματα που δεν αντιστοιχούσαν. Ο πατέρας μου δεν ήταν ο μόνος. Αρκετοί κτηματίες της περιοχής συμμετείχαν μαζί και οι Βλαχάκηδες. Αλλά υπάρχουν σε εκείνα τα αρχεία και ονόματα που μπορεί να σχετίζονται με τους Πετράκηδες». Η Λουκία τον κοίταξε σταθερά. «Η οικογένειά μου και οι δικοί σας έχουν κάτι κοινό σε αυτό. Δεν το ξέρω με βεβαιότητα, αλλά είναι πιθανό ο πατέρας σας να έχει πληροφορίες που τον συνδέουν με εκείνο το δίκτυο και ότι το δίκτυο αυτό περιλαμβάνει κάπου και το όνομα Μοντελής. Το όνομά σας, το όνομα του πατέρα μου, όχι το δικό μου. Και εσείς έχετε σχέση?» Η ερώτηση ήταν άμεση, χωρίς στολίδια. Ο Ανδρέας τη δέχτηκε με τον ίδιο τρόπο. «Εγώ δεν υπέγραψα τίποτα. Δεν συμμετείχα σε εκείνες τις συμφωνίες. Όταν βρήκα τα αρχεία συμβουλεύτηκα δικηγόρο και τα κατέγραψα όλα για να προστατευτώ, αλλά το όνομα Μοντελής βρίσκεται σε αυτά τα χαρτιά και είναι πιθανό ο πατέρας σας να το ξέρει». Η Λουκία σηκώθηκε και περπάτησε ως το παράθυρο. Έξω, οι αμπελώνες έλαμπαν κάτω από έναν μεσημεριανό ήλιο που δεν είχε καμία συμπόνια για τα ανθρώπινα προβλήματα. «Άρα ο πατέρας σας και ο δικός μου μπορεί να ήταν στο ίδιο βρώμικο παιχνίδι, στο ίδιο δίκτυο. Όχι απαραίτητα στην ίδια υπόθεση. Ποια είναι η διαφορά?» «Η διαφορά είναι πως τον δικό μου πατέρα τον άφησαν ήσυχο επειδή πέθανε προτού μπορέσουν να τον χρησιμοποιήσουν. Τον δικό σας τον άφησαν ζωντανό αλλά εξαφανισμένο επειδή μπορούσε να μιλήσει». Η Λουκία έμεινε για λίγο με τα μάτια στον ορίζοντα. «Τι γίνεται αν αυτό που έχει φυλάξει ο πατέρας μου βλάπτει την οικογένεια Μοντελή?» Ο Ανδρέας άργησε ένα δευτερόλεπτο να απαντήσει, ένα δευτερόλεπτο που η Λουκία μέτρησε. «Τότε θα πρέπει να βγει στο φως έτσι κι αλλιώς», είπε. «Δεν θα σας ζητήσω να προστατεύσετε ένα όνομα που δεν αξίζει προστασία. Ακόμη κι αν είναι το δικό σας. Το δικό μου είναι καθαρό. Αν τα αρχεία δείξουν το αντίθετο, θα το εξετάσουμε.
αλλά δεν θα κρύψω την αλήθεια για να κερδίσω μια διαμάχη γης. Η Λουκία τον κοίταξε για πολλή ώρα με εκείνον τον τρόπο της που δεν ζητούσε άδεια ούτε εξηγήσεις, απλώς έβλεπε. «Πώς ξέρω ότι αυτό είναι αλήθεια?» «Δεν το ξέρετε», απάντησε ο Ανδρέας. «Αυτό είναι το πρόβλημα με την εμπιστοσύνη. Δεν έρχεται ποτέ με εγγύσεις». Η Λουκία κοίταξε την επιστολή και ύστερα εκείνον. «Πρέπει να πάω εκεί όπου ο πατέρας μου λέει ότι είναι οι πληροφορίες. Μόνο εγώ ξέρω που είναι. Πότε?» «Το συντομότερο». «Θα πάτε μόνοι?» Παύση. «Δεν ξέρω. Μπορώ να σας πάω». «Γιατί να το κάνετε?» «Επειδή αν αυτό που έχει φυλάξει ο πατέρας σας είναι αυτό που πιστεύω μπορεί να είναι ακριβώς ότι χρειαζόμαστε μπροστά στον δικαστή». «Αλλά και...» Εδώ σταμάτησε σαν να μετρούσε πόσο από το επόμενο ήθελε να πει «επειδή δεν μου φαίνεται πια δίκαιο να το αντιμετωπίσετε. Μόνοι». Η Λουκία τον κοίταξε με την έκφραση που εκείνος δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει εντελώς, αλλά πλέον αναγνώριζε. Ήταν η έκφραση ανθρώπου που θέλει να πιστέψει κάτι και υπολογίζει το κόστος. «Φεύγουμε αύριο νωρίς», είπε τελικά. Το ταξίδι προς τον γαλάζιο λόφο κράτησε σχεδόν 4 ώρες σε δρόμους που ο χρόνος δεν είχε φερθεί με καλοσύνη. Ο Ανδρέας οδηγούσε. Η Λουκία κοιτούσε από το παράθυρο δείχνοντας πού και πού την κατεύθυνση και τον υπόλοιπο χρόνο, μένοντας σε εκκίνητη. Σιωπή της που πια δεν του φαινόταν άβολη όπως στην αρχή. Στα μισά του δρόμου σταμάτησαν σε ένα μικρό σημείο όπου μια γυναίκα πουλούσε σπανακόπιτες και τυρόπιτες από ένα καλάθι, κάτω από έναν πλάτανο. Η Λουκία κατέβηκε από το αυτοκίνητο και αγόρασε 2 χωρίς να ρωτήσει τον Ανδρέα τι ήθελε. Του έδωσε τη μία όταν γύρισε στη θέση της και συνέχισε να κοιτά από το παράθυρο. «Ευχαριστώ», είπε εκείνος. «Συνεχίστε να οδηγείτε». Υπήρχε όμως κάτι διαφορετικό σε εκείνη τη χειρονομία, σε εκείνη τη μικρή κανονικότητα του να μοιράζονται φαγητό χωρίς πρωτόκολλο. Ο Ανδρέας δεν το ανέλυσε. Το άφησε να υπάρξει. Ο γαλάζιος λόφος ήταν ακριβώς όπως φαντάζεται κανείς στα χωριά που φύλαξαν τα μυστικά τους για πολύ καιρό μικρός. Σκονισμένος με εκείνη την ιδιαίτερη ακινησία των τόπων όπου όλοι γνωρίζονται και κανείς δεν λέει όλα όσα ξέρει. Μπήκαν από τον κεντρικό δρόμο και η Λουκία άρχισε να δίνει οδηγίες με πιο χαμηλή φωνή σαν να μπορούσε το χωριό να την ακούσει. «Στρίψτε εδώ. Συνεχίστε ως το τέλος. Σταματήστε πριν από τη γέφυρα». Ο Ανδρέας ακολούθησε τις οδηγίες χωρίς να ρωτήσει. Κατέβηκαν. Η Λουκία πήρε ένα μονοπάτι που ακολουθούσε την άκρη ενός ξερού ρέματος. Ο Ανδρέας την ακολούθησε. Το τοπίο ήταν ξηρό με λίγα γέρικα δέντρα που έδιναν περισσότερη σκιά παρά δροσιά. Έφτασαν σε ένα συγκεκριμένο δέντρο μια τεράστια φλαμουριά με τον κορμό σχισμένο από κάποιον μακρινό κεραυνό. Η Λουκία γονάτισε κοντά στις ρίζες. Στο άνοιγμα όπου ο κορμός κατέβαινε προς το χώμα έβαλε το χέρι. «Όταν ήμουν παιδί, εγώ και ο πατέρας μου είχαμε ένα παιχνίδι», είπε ψάχνοντας. «Κρύβαμε πράγματα στις κουφάλες των δέντρων. Έλεγε πως τα δέντρα είναι οι καλύτεροι φύλακες επειδή δεν έχουν γλώσσα. Το χέρι της βρήκε κάτι. Το τράβηξε προσεκτικά. Ήταν ένα μικρό μεταλλικό κουτί σφραγισμένο με ταινία τυλιγμένο σε κερωμένο πανί που το είχε προστατεύσει από τον χρόνο και την υγρασία. Το άνοιξε. Μέσα υπήρχαν έγγραφα αρκετά, άλλα φωτοτυπημένα, άλλα γραμμένα στο χέρι με τη γραφή του πατέρα της. Υπήρχε και ένα USB μέσα σε σφραγισμένο σακουλάκι. Η Λουκία τα κοίταξε χωρίς να τα βγάλει όλα. Ο Ανδρέας περίμενε. «Μπορείτε να δείτε», είπε τελικά δίνοντάς του το πρώτο έγγραφο. Ο Ανδρέας το πήρε, το διάβασε το δεύτερο, το τρίτο. Το πρόσωπό του δεν άλλαξε πολύ, αλλά η Λουκία που ήδη τον ήξερε καλύτερα όσο περίμενε να τον ξέρει σε αυτό το σημείο είδε τι μικρή κίνηση στο σαγόνι του που έδειχνε πως κάτι τον βάραινε. «Τι λέει?» «Λέει αυτό που υποψιαζόμουν», απάντησε εκείνος ήρεμα. «Υπάρχουν μεταβιβάσεις που αφορούν το όνομα Μοντελής και είναι υπογεγραμμένες από τον πατέρα μου. Χρονολογούνται σχεδόν πριν από 25 χρόνια». Έκανε παύση. «Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχει αλληλογραφία ανάμεσα στους βλαχάκηδες και σε υπάλληλο του κτηματολογίου που δείχνει ότι οι παρατυπίες
οργανώθηκαν από πάνω. Ο πατέρας μου υπέγραψε ναι, αλλά υποπίεση όπως και ο δικός σας. Πόσο σοβαρά είναι για εσάς, για μένα προσωπικά όχι, αλλά για το όνομα Μοντελής θα υπάρξουν ερωτήσεις. Την κοίταξε. Προτιμώ να βγουν τώρα παρά αφού κερδίσω την υπόθεση. Θα τα χρησιμοποιήσετε όλα. Θα τα δώσω στον κύριο Καστρινό και θα αφήσω εκείνον να αποφασίσει τι έχει νομική αξία. Αλλά ναι, θα χρησιμοποιήσω ό,τι είναι απαραίτητο ακόμη και αν μου κοστίσει. Η Λουκία τον κοίταξε για πολλή ώρα. Δεν το περίμενα αυτό από εσάς. Τι περιμένατε? Να διαλέξετε το κτήμα. Το κτήμα πρέπει και αυτό να είναι τίμιο για να επιβιώσει, είπε εκείνος. Αλλιώς τι υπερασπίζομαι? Μάζεψαν όλα τα έγγραφα προσεκτικά και τα έβαλαν στο κουτί. Η Λουκία το έκλεισε και ο Ανδρέας το φύλαξε κάτω από το κάθισμα του αυτοκινήτου. Στην επιστροφή η σιωπή ήταν διαφορετική από εκείνη του ερχομού. Ήταν πιο γεμάτη με εκείνον τον τρόπο που γεμίζουν οι σιωπές όταν δύο άνθρωποι έχουν μοιραστεί κάτι που δεν μπορούν να μοιραστούν με κανέναν άλλον. Περίπου 20 χιλιόμετρα πριν από το κτήμα, χωρίς να το έχει προαναγγείλει τίποτα, η Λουκία είπε «Ο πατέρας μου έμαθε να τριγώ στα φύλλα όταν ήμουν 8 χρονών εδώ σε τέτοιες γέες. Η οικογένειά του είχε ένα μικρό νοικιασμένο κομμάτι πριν το χάσει. Άρα δεν είμαι εντελώς ξένη σε αυτό το είδος γης». Ο Ανδρέας δεν απάντησε αμέσως. «Σας άρεσε?» «Ναι». «Μια παύση. Ακόμη μου αρέσει». «Το ξέρω. Φαίνεται όταν δουλεύετε». Η Λουκία τον κοίταξε. «Πότε με παρατηρήσατε να δουλεύω? Πριν σας μιλήσω αρκετές μέρες. Και κανείς δεν σας είπε ότι αυτό ήταν λίγο παράξενο?» Ο Ανδρέας, για πρώτη φορά σε όλο αυτό το διάστημα, σχημάτισε κάτι που έμοιαζε με μικρό χαμόγελο. «Ο κυρ Πορφύρης με κοίταξε, με έναν συγκεκριμένο τρόπο, αλλά ο κυρ Πορφύρης δεν λέει ότι σκέφτεται, αν δεν του δοθεί άδεια». Η Λουκία κούνησε ελαφρά το κεφάλι, αλλά δεν κατάφερε να κρύψει εντελώς την άκρη των χιλιών της, που ήταν σχεδόν χαμόγελο. Έφτασαν στο κτήμα όταν ο ήλιος έπεφτε και έβαφε τα αμπέλια με εκείνο το χρώμα ανάμεσα στο χρυσό και το χάλκο που έκανε τον τόπο να μοιάζει βγαλμένος από άλλον χρόνο. Ο Ανδρέας σταμάτησε το αυτοκίνητο μπροστά στην κεντρική είσοδο. Η Λουκία άνοιξε την πόρτα για να κατέβει και μετά σταμάτησε. «Κύριε Ανδρέα». «Ναι. Ευχαριστώ που ήρθατε. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείτε γι' αυτό». «Το ξέρω. Αλλά ευχαριστώ». Κατέβηκε από το αυτοκίνητο και μπήκε στο αρχοντικό. Ο Ανδρέας έμεινε για λίγο με τα χέρια στο τιμόνι κοιτώντας την πόρτα από όπου εκείνη είχε χαθεί. Έξω τα χρυσά κλίματα κινούνταν με τον άνεμο και ο ήλιος συνέχιζε να πέφτει αδιάφορος όπως πάντα. Οι τελευταίες 15 μέρες πριν από την ακρόαση πέρασαν με την ιδιαίτερη ένταση των πραγμάτων που είναι έτοιμα να λυθούν αλλά μπορούν ακόμη να σπάσουν. Ο δικηγόρος Καστρινός εξέτασε τα έγγραφα του μεταλλικού κουτιού 2 συνεχόμενες μέρες χωρίς να κοιμηθεί περισσότερο άψα, όσο ήταν απολύτως αναγκαίο. Όταν βγήκε από το δωμάτιο όπου είχε δουλέψει, είχε βαθιές σακούλες κάτω από τα μάτια και εκείνη την έκφραση ανθρώπου που μόλις είδε κάτι που αλλάζει ολόκληρο τον χάρτη μίας υπόθεσης. «Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι περίμενα», είπε στον Ανδρέα. «Με αυτά η υπεράσπιση δεν είναι μόνο αμυντική. Μπορούμε να περάσουμε στην επίθεση». «Τι σημαίνει αυτό?» «Ότι αντί να αποδείξουμε απλώς πως η αγωγή των Βλαχάκηδων είναι αβάσιμη, μπορούμε να αποδείξουμε ότι είναι μέρος ενός σχεδίου απάτης που κρατά δεκαετίες. Με τα στοιχεία για τα χωράφια του γαλάζιου λόφου και τα οικογενειακά σας αρχεία έχουμε δίκτυο και αυτό το δίκτυο περιλαμβάνει δημόσιους υπαλλήλους, συμβολεογράφους και τους ίδιους τους Βλαχάκηδες ως κεφαλή. Και οι υπογραφές του πατέρα μου». Ο Καστρινός τον κοίταξε σοβαρά. «Είναι εκεί. Δεν μπορώ να τις εξαφανίσω. Αλλά πλαισιώνονται από την τεκμηριωμένη πίεση και από το γεγονός ότι ο πατέρας σας δεν ωφελήθηκε άμεσα και δυσανάλογα. Το μοτίβο δείχνει πως χρησιμοποιήθηκε όπως και ο Ηρακλής Πετράκης. Αυτό δεν τον αθωώνει εντελώς, αλλά αλλάζει το βάρος της ευθύνης». «Ωραία. Είστε βέβαιος? Το όνομα Μοντελής θα συνδεθεί με όλα αυτά, έστω και αν βγείτε καθαρός?» «Το όνομα Μοντελής έχει δουλέψει αυτή τη γη 3 γενιές», είπε ο Ανδρέας. «Μπορεί να αντέξει την αλήθεια». Ο Καστρινός
έγνεψε και πήγε να ετοιμάσει την υπεράσπιση. Εκείνη την εβδομάδα όσο ο δικηγόρος δούλευε στο κτήμα συνέβησαν μικρά πράγματα που ένα προς ένα δεν σήμαιναν πολλά άλλα. Συσσωρευμένα όπως το ίσμα που γίνεται πέτρα με τον χρόνο είχαν βάρος που ήταν δύσκολο να αγνοηθεί. Η κυρά Ευδοκία άρχισε να συμπεριλαμβάνει τη Λουκία στον σχεδιασμό των γευμάτων, ρωτώντας τη γνώμη της με το πρόσχημα ότι εκείνη γνώριζε καλύτερα τα γούστα του κυρίου Ανδρέα ενώ, στην πραγματικότητα την ενσωμάτωνε στον ρυθμό του σπιτιού με τρόπο που δεν ήταν πια προσωρινός. Ο κυρ Πορφύρης τη συμβουλεύτηκε για το ημερολόγιο του τρίγου, όχι επειδή ήταν αρμοδιότητά της, αλλά επειδή είχε προσέξει ότι είχε κρίση και ότι οι εργάτες ανταποκρίνονταν σε εκείνη καλύτερα από ότι σε πολλούς μεσάζοντες. Και ο Τοβίας που δεν μπορούσε να μην λέει αυτό που σκεφτόταν, της είπε μια μέρα ενώ τη βοηθούσε να μετακινήσει βιβλία από τη βιβλιοθήκη «Κυρά Λουκία δεν ξέρω τι, υπήρχε πριν έρθετε. Αλλά αυτό το σπίτι τώρα νιώθει διαφορετικό». «Διαφορετικό πώς?» «Σαν να αναπνέει». Η Λουκία τον κοίταξε. «Τα σπίτια δεν αναπνέουν το βία. Αυτό πριν ούτε. Έτσι έκανε. Τώρα κάνει». Και έφυγε στις δουλειές του με την αδιαφορία ανθρώπου που μόλις είπε ότι είχε να πει. Εκείνο το βράδυ ο Ανδρέας και η Λουκία κάθισαν στον διάδρομο του αρχοντικού μετά το δείπνο, κάτι που είχαν αρχίσει να κάνουν χωρίς κανείς από τους δύο να το προτείνει επίσημα. Απλώς συνέβαινε. Το δείπνο τελείωνε, η νύχτα ήταν δροσερή και βρίσκονταν εκεί οι δύο τους στις καρέκλες τους με τον σκοτεινό αμπελώνα μπροστά. «Πρέπει να σας πω κάτι», είπε ο Ανδρέας χωρίς εισαγωγή. «Πείτε μου, όταν άρχισα να σχεδιάζω όλο αυτό έψαχνα κάποιον που να μπορεί να εκπληρώσει μια λειτουργία. Δεν σκέφτηκα πέρα από αυτό. Το ξέρω. Αυτό που δεν υπολόγισα», συνέχισε κοιτώντας προς τα κλίματα, «είναι πως υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν δύσκολο να τους κρατήσεις στα όρια μιας λειτουργίας». Η Λουκία δεν απάντησε αμέσως. Άφησε τη σιωπή να υπάρξει για λίγο. «Αυτό είναι συγγνώμη ή παρατήρηση?» ρώτησε τελικά. «Και τα δύο». «Εντάξει. Δεν ρωτάτε τι εννοώ?» «Όχι», είπε εκείνη, «επειδή νομίζω πως το ξέρω και επειδή νομίζω πως και εσείς ξέρετε τι σκέφτομαι και επειδή κανείς από τους δύο δεν είναι ακόμη έτοιμος να το πει δυνατά». Ο Ανδρέας γύρισε το κεφάλι και την κοίταξε. Εκείνη κοιτούσε μπροστά προς τα κλίματα, με εκείνη την έκφρασή της που ήταν ήρεμη χωρίς να είναι κλειστή. «Όταν λέτε ακόμη?» άρχισε εκείνος. «Ακόμη», επανέλαβε εκείνη και σε εκείνη τη μία λέξη υπήρχε πλήθος πραγμάτων που κανείς από τους δύο δεν μπορούσε να βάλει σε γραπτή συμφωνία. Ο διάδρομος έμεινε σιωπηλός εκτός από τα τριζόνια και τον απαλό άνεμο ανάμεσα στα αμπέλια. Κι έτσι έμειναν για λίγο χωρίς να λύσουν τίποτα, χωρίς να χρειάζεται να το λύσουν εκείνη τη στιγμή. Γιατί μερικές φορές αυτή είναι η μόνη δυνατή ειλικρίνεια. 3 μέρες πριν από την ακρόαση ο Ροδρίγος Βλαχάκης έκανε μια κίνηση που κανείς δεν περίμενε. Κατέθεσε στο δικαστήριο πρόσθετη δήλωση όπου ισχυριζόταν πως είχε μάρτυρες ότι ο γάμος ανάμεσα στον Ανδρέα Μοντελή και τη Λουκία Πετράκη ήταν εικονική διευθέτηση σχεδιασμένη για να εκπληρωθεί τεχνητά η οικογενειακή ρήτρα του συμβολέου της γης. Ο Καστρινός έφτασε στο κτήμα με την είδηση στις 8 το πρωί πριν καλά ξυπνήσουν όλοι και το πρόσωπό του έλεγε όσα επιβεβαίωσαν λίγα λεπτά αργότερα τα λόγια του. «Πώς έφτασε σε αυτό?» ρώτησε ο Ανδρέας. «Κάποιος μίλησε. Κάποιος από το κτήμα ή το χωριό που ήξερε κάτι ή το υποψιάστηκε και το μετέφερε. Δεν ξέρω ποιος». Η σιωπή που ακολούθησε στη σάλα ήταν τεταμένη με έναν ιδιαίτερο τρόπο επειδή μέσα σε εκείνη τη σιωπή υπήρχε η πιθανότητα ολόκληρη η κατασκευή να καταρρεύσει. Η Λουκία που είχε ακούσει από το κατόφλι μπήκε. Τι πρέπει να αποδείξει ο δικαστής που δεν έχει ήδη αποδειχθεί? Ρώτησε απευθείας. Ο Καστρινός την κοίταξε. Ότι ο γάμος είναι γνήσιος. Όχι μόνο ότι υπάρχουν χαρτιά, αλλά ότι υπάρχει πραγματική σχέση. Και ποια είναι τα κριτήρια? Αποδεδειγμένη συμβίωση βαθιά αμοιβαία, γνώση επαληθεύσιμη κοινή ιστορία και αυτό που οι δικηγόροι λέμε δοκιμή. Συνέπειας, να απαντήσετε και οι δύο με πανομοιότυπο τρόπο σε ερωτήσεις για την καθημερινή ζωή του άλλου, χωρίς να έχετε προετοιμαστεί μαζί. Η Λουκία κοίταξε τον Ανδρέα.
Ο Ανδρέας την κοίταξε. «Τότε ας μας ρωτήσει», είπε εκείνη. «Είστε σίγουροι? Υπάρχει άλλη επιλογή?» Δεν υπήρχε. Ο καστρινός τους υπέβαλε για 2 ώρες σε είδος ανάκρισης που θα έκανε να κοκκινήσει οποιοδήποτε ζευγάρι που δεν γνωριζόταν πραγματικά. Τους ρώτησε χωριστά σε διαφορετικά δωμάτια για συνήθειες, ιδιοτροπίες, συζητήσεις, προτιμήσεις, φόβους καθημερινά, τελετουργικά. Η στέρα τους έφερε μαζί και συνέκρινε τις απαντήσεις. Υπήρχαν πράγματα που συνέπιπταν τέλεια επειδή τα είχαν προβάρει, αλλά υπήρχαν άλλα μικρά, καθημερινά που δεν υπήρχαν σε καμία πρόβα, και όμως συνέπιπταν επειδή 4 εβδομάδες κοινής ζωής αφήνουν ίχνος χωρίς να το ζητήσουν. Ο Ανδρέας ήξερε ότι η Λουκία περπατούσε την αυγή επειδή το χρειαζόταν, όχι επειδή της άρεσε. Η Λουκία ήξερε πως ο Ανδρέας ακουμπούσε το δεξί χέρι στο μάγουλο όταν ήταν συγκεντρωμένος και το αριστερό όταν ήταν ανήσυχος. Ο Ανδρέας ήξερε πως η Λουκία δεν είχε αγαπημένο φαγητό, αλλά της άρεσε το φρεσκοψημένο ψωμί. Η Λουκία ήξερε πως ο Ανδρέας φύλαγε τις τελευταίες 3 φιάλες του Ηλκιακοσιαγγέλη Αγκέντονεβά, κλειδωμένες επειδή δεν της άξιζε κάθε περίσταση. Δεν ήταν στοιχεία φακέλου, ήταν οι λεπτομέρειες που συσσωρεύει η εγκύτητα. Ο καστρινός τους κοίταξε στο τέλος με έκφραση επαγγελματική, αλλά με κάτι από θαυμασμό. «Υπάρχουν μικρές ασυνέπειες στις ημερομηνίες», είπε, «αλλά σε ό,τι έχει σημασία στην υφή της σχέσης, αυτό που έχετε δεν μπορεί να επινοηθεί». Ο Ανδρέας και η Λουκία δεν κοιτάχτηκαν εκείνη τη στιγμή. Κοίταξαν τον δικηγόρο, αλλά και οι δύο σκέφτονταν το ίδιο. Η ακρόαση έγινε μια Τρίτη με καθαρό ουρανό που δεν είχε καμία συμπόνια για την αγωνία κανενός. Το δικαστήριο του Αγίου Στεφάνου των Αμπελιών ήταν ένα παλιό πέτρινο κτίριο με κεραμίδια που είχε δει 3 γενιές. Διαμαχών γης και οι τοίχοι του είχαν εκείνη την ιδιαίτερη στερεότητα των τόπων που έχουν αντέξει πολλά. Ο Ανδρέας έφτασε με τον δικηγόρο Καστρινό τη Λουκία στο πλευρό του και τον κύρ Πορφύριο ως μάρτυρα. Από την άλλη πλευρά ήταν ο Ροδρίγος Βλαχάκης, οι 2 δικηγόροι του από την Αθήνα και ένας πρόσθετος μάρτυρας που είχαν φέρει, τυλιγμένο σε κοστούμι και υπολογισμένες σιωπές, σιωπήσωσα. Ο δικαστής λεγόταν Αρτέμις Φούντας. Ήταν άντρας πάνω από 60, με μουστάκι ανθρώπου που βρίσκεται χρόνια στη θέση του και μάτια ανθρώπου που έχει δει υπερβολικά. Πολλά για να εκπλήσετε εύκολα. Διάβασε τα έγγραφα με τη βραδύτητα εκείνου που ξέρει πως η βιασύνη είναι εχθρός της δικαιοσύνης. Οι Βλαχάκηδες παρουσίασαν πρώτη την υπόθεσή τους. Το επιχείρημα ήταν πως ο Ανδρέας Μοντελής δεν πληρούσε την οικογενειακή ρήτρα του αρχικού συμβολέου, πως ο πρόσφατος γάμος ήταν τεχνητός και πως το κτήμα έπρεπε να μπει σε διαδικασία διαιτησίας που όλος τυχαίως θα ευνοούσε τα συμφέροντα αυτού που έκανε την αγωγή. Ο μάρτυρας που έφεραν ήταν ένας πρώην υπάλληλος, ο οποίος κατέθεσε πως δεν γνώριζε τη Λουκία πριν εκείνη φτάσει στο κτήμα και πως είχε ακούσει συζητήσεις που υπενήσονταν ότι η σχέση ήταν διευθέτηση. Ο Καστρινός τον ανέκρινε με την υπομονή γιατρού που εξετάζει λανθασμένη διάγνωση. Οι ημερομηνίες που ανέφερε ο μάρτυρας δεν τέριαζαν με τα αρχεία πρόσληψης προσωπικού. Οι συζητήσεις που ισχυριζόταν πως άκουσε ήταν τόσο αόριστες ώστε γίνονταν άχρηστες. Και όταν ο Καστρινός τον ρώτησε απευθείας αν μπορούσε να αναφέρει πλήρες όνομα, ακριβή ημερομηνία και συγκεκριμένο πλαίσιο για όσα ισχυριζόταν, ο άντρας άρχισε να αντιφάσκει. Ο δικαστής το πρόσεξε. Δεν είπε τίποτα, αλλά το πρόσεξε. Την στερά ήρθε η σειρά του Καστρινού. Παρουσίασε τα έγγραφα του μεταλλικού κουτιού, τις κτηματολογικές καταγραφές, την αλληλογραφία ανάμεσα στους Βλαχάκηδες και τον υπάλληλο του κτηματολογίου, την πορεία των χωραφιών του γαλάζιου λόφου και τη σύνδεσή τους με την τωρινή διαμάχη. Το δίκτυο παράνομων μεταβιβάσεων που απλωνόταν σχεδόν σε 25 χρόνια. Ο δικαστής διάβασε, οι βοηθοί του διάβασαν. Οι δικηγόροι των Βλαχάκηδων αντάλλαξαν βλέμματα που προσπάθησαν να κρύψουν και δεν μπόρεσαν. Εντελώς. Ο Ροδρίγος Βλαχάκης κράτησε την εξωτερική του αταραξία, αλλά τα χέρια του πάνω στο τραπέζι ήταν υπερβολικά ακίνητα εκείνη. Η ακινησία που έρχεται όταν κάποιος ελέγχει κάτι με προσπάθεια,
Έπειτα ο δικαστής ζήτησε να περάσουν μπροστά οι σύζυγοι. Ο Ανδρέας και η Λουκία σηκώθηκαν. Ο δικαστής τους κοίταξε με βλέμμα που δεν ζητούσε χαρτιά, αλλά αλήθεια. «Κυρία Μοντελή», είπε απευθυνόμενος στη Λουκία, «πόσο καιρό ζείτε στο κτήμα? Από τότε που παντρευτήκαμε, κύριε δικαστά? Πριν από τον γάμο γνώριζα τον σύζυγό μου. Γνωριστήκαμε πριν μερικούς μήνες σε μια περιφερειακή γιορτή κρασιού. Ο χρόνος πριν από τον γάμο ήταν σύντομος, αλλά όχι γι' αυτό λιγότερο πραγματικός. Σας φαίνεται αρκετός αυτός ο χρόνος για να γνωρίσετε έναν άνθρωπο». Η Λουκία δεν δίστασε. Εξαρτάται από το τι κοιτάζει κανείς μέσα σε αυτόν τον χρόνο. Υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζονται 20 χρόνια και δεν ξέρουν τίποτα ο ένας για τον άλλον, και υπάρχουν άνθρωποι που σε λίγο χρόνο βλέπουν ότι είναι απαραίτητο. Ο δικαστής την κοίταξε για μια στιγμή. «Τι είδατε σε λίγο χρόνο?» Η Λουκία άργησε ένα δευτερόλεπτο. Ήταν η ερώτηση που δεν είχε προβάρει, που δεν μπορούσε να προβάρει. «Είδα έναν άντρα που δουλεύει τη γη που κληρονόμησε με τον ίδιο σεβασμό με τον οποίο του παραδόθηκε». Έκανε παύση. «Και είδα κάποιον που όταν πρέπει να διαλέξει ανάμεσα στο να προστατεύσει τον εαυτό του και στο να πει την αλήθεια, διαλέγει την αλήθεια ακόμη και αν του κοστίζει. Αυτό δεν το βρίσκει κανείς εύκολα». Ο δικαστής κοίταξε τον Ανδρέα. «Έχετε να προσθέσετε κάτι, κύριε Μοντελή?» Ο Ανδρέας κοίταξε τον δικαστή ύστερα. Κοίταξε για λίγο τη Λουκία που είχε τα μάτια στραμμένα μπροστά. «Μόνο ότι τα έγγραφα που παρουσιάσαμε σήμερα δεν τα παρουσίασα επειδή με ευνοούν. Μερικά εμπλέκουν το όνομα της οικογένειάς μου με τρόπους που δεν με κάνουν περήφανο. Τα παρουσίασα επειδή η αλήθεια αυτής της διαμάχης δεν μπορεί να υποθεί μισή». Ο δικαστής έγνεψε αργά, πήρε τα χαρτιά του και τα τακτοποίησε με εκείνη τη σκόπιμη βραδύτητα ανθρώπου που θέλει η στιγμή να έχει το βάρος που της αξίζει. «Θα χρειαστώ 1 εβδομάδα για να εξετάσω πλήρως τα στοιχεία που παρουσιάστηκαν πριν εκδώσω απόφαση. Μπορώ όμως να πω από τώρα ότι η αγωγή των κυρίων Βλαχάκη παρουσιάζει θεμελιώδεις ασυνέπειες στη νομική της βάση και ότι τα πρόσθετα στοιχεία που παρουσίασε η υπεράσπιση υποδεικνύουν παρατυπίες σημαντικής βαρύτητας, οι οποίες θα απαιτήσουν ξεχωριστή διερεύνηση». Ο Ροδρίγος Βλαχάκης μίλησε για πρώτη φορά από την έναρξη της ακρόασης. «Κύριε δικαστά, ζητώ». «Κύριε Βλαχάκη», είπε ο δικαστής με ευγένεια σταθερή ανθρώπου που δεν δέχεται διακοπές, «η συνεδρίαση διεξάγεται από το δικαστήριο, όχι από τους διαδίκους. Θα έχετε την ευκαιρία να υποβάλλετε παρατηρήσεις στον κατάλληλο χρόνο και με τον κατάλληλο τρόπο». Ο Ροδρίγος έκλεισε το στόμα του. Ο δικαστής κήρυξε τη συνεδρίαση λήξασα. Έξω από το δικαστήριο ο ουρανός παρέμενε καθαρός με εκείνη την αδιαφορία του καιρού που δεν καταλαβαίνει από νίκες και ήττες. Ο Καστρινός μιλούσε στο τηλέφωνο. Ο κυρ Πορφύρης είχε απομαξόγγιφθε να καπνίσει με τη γνωστή διακριτικότητά του. Ο Ανδρέας και η Λουκία έμειναν για λίγο μόνοι στα σκαλιά του δικαστηρίου. «Πήγε καλά», είπε εκείνη. «Λείπει η απόφαση. Πήγε καλά έτσι κι αλλιώς». Ο Ανδρέας την κοίταξε. «Αυτό που είπατε μέσα», άρχισε. «Αυτό που είπα μέσα ήταν η απάντηση σε αυτό που με ρώτησαν», απάντησε εκείνη χωρίς υπεκφυγή, αλλά και χωρίς περισσότερη εξήγηση. «Ήταν αλήθεια». Η Λουκία τον κοίταξε. «Σας έχω ήδη πει ότι δεν λέω ψέματα πέρα από το απολύτως απαραίτητο». Και κατέβηκε τα σκαλιά προς το μέρος του κυρ Πορφύρη, αφήνοντας τον Ανδρέα με μία απάντηση που ήταν και δεν ήταν απάντηση και που με κάποιον τρόπο ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόταν να ακούσει. Η εβδομάδα αναμονής ήταν από τις πιο παράξενες που θυμόταν ο Ανδρέας, όχι εξαιτίας της αβεβαιότητας της απόφασης, αν και υπήρχε και αυτή, αλλά επειδή ήταν η τελευταία εβδομάδα της προθεσμίας. Η συμφωνία ήταν ως την ακρόαση. Η ακρόαση είχε περάσει. Ό,τι ακολουθούσε δεν υπήρχε σε κανένα χαρτί. Κανείς τους δεν το ονόμασε απευθείας. Αλλά ήταν στον αέρα του κτήματος στον τρόπο που οι συζητήσεις στο δείπνο κρατούσαν περισσότερο από πριν στον τρόπο που οι βραδινές σιωπές στον διάδρομο ήταν διαφορετικές από εκείνες των πρώτων εβδομάδων, λιγότερο υπολογισμένες, περισσότερο κατοικημένες. Η κυρά Ευδοκία παρατηρούσε τα πάντα με τα μάτια ανθρώπου που έχει δει πολλά και ξέρει να
ξεχωρίζει αυτό που διαρκεί από αυτό που δεν διαρκεί. Ένα απόγευμα ενώ ζήμωνε είπε χωρίς να τη ρωτήσει κανείς, ο κύριος Ανδρέας είχε καιρό να χαμογελά έτσι. Ο Τοβίας που καθάριζε πιπεριές στη γωνία ρώτησε «Έτσι πώς?» χωρίς να καταλαβαίνει ότι χαμογελά. Ο Τοβίας το σκέφτηκε. «Και αυτό είναι καλό. Είναι ότι καλύτερο υπάρχει», είπε η κυρά Ευδοκία και συνέχισε να ζυμώνει. Την Πέμπτη εκείνης της εβδομάδας έφτασε κάτι ακόμη. Δεν ήταν η απόφαση του δικαστή. Ήταν άλλη μια επιστολή αυτή τη φορά με αποστολέα που η Λουκία χρειάστηκε μια στιγμή να επεξεργαστεί. Ήταν από μια γυναίκα που λεγόταν Καλλιόπη Πετράκη, τη μητέρα της. Η επιστολή έλεγε πως η μητέρα της είχε μάθει ότι η Λουκία βρισκόταν στον Άγιο Στέφανο των Αμπελιών, πως κάποιος από το χωριό της το είχε πει πως είχε προσπαθήσει να επικοινωνήσει νωρίτερα. Αλλά την είχε σταματήσει ο φόβος και πως τώρα της έγραφε για να της πει ότι ήθελε να τη δει, πως δεν ζητούσε τίποτα, μόνο να τη δει. Η Λουκία διάβασε την επιστολή καθισμένη στα σκαλιά του διαδρόμου με τον άνεμο να της κουνά τα μαλλιά. Όταν τελείωσε τη δίπλωσε αργά και έμεινε να κοιτά τα αμπέλια. Ο Ανδρέας βγήκε στον διάδρομο χωρίς να ξέρει τι είχε συμβεί. Την είδε έτσι και κατάλαβε πως κάτι είχε γίνει. Δεν ρώτησε. Κάθισε στο διπλανό σκαλί. Πέρασε 1 λεπτό 2. «Είναι από τη μητέρα μου», είπε τελικά η Λουκία. «Εντάξει, θέλει να με δει». Ο Ανδρέας έγνεψε αργά. Δεν είπε αυτό που θα έλεγε μερικές εβδομάδες νωρίτερα, ότι αυτό θα μπορούσε να είναι περίπλοκο λόγο του πλαισίου της συμφωνίας. Δεν το είπε επειδή εκείνο το πλαίσιο δεν ήταν πια το μόνο που υπήρχε. «Όταν θελήσετε να πάτε, πάμε», είπε. Η Λουκία τον κοίταξε πλάγια, έτσι απλά, γιατί όχι, η Λουκία ξανακοίταξε τα αμπέλια. «Επειδή όταν η μητέρα μου σας δει θα σκεφτεί ότι είναι αληθινό και μια μεγάλη παύση. Και θα έχει δίκιο», είπε η Λουκία πολύ χαμηλά. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν η σιωπή της αρχής, εκείνη που είχε άκρες αμηχανίας και υπολογισμού. Ήταν κάτι άλλο. Ήταν η σιωπή 2 ανθρώπων που βρίσκονται στο ίδιο σημείο της σκέψης και δεν ξέρουν ακόμη τι να κάνουν με αυτό. Ο Ανδρέας γύρισε προς εκείνη. «Λουκία». Εκείνη δεν τον κοίταξε αμέσως. Μετά τον κοίταξε. «Τι σκέφτεστε?» Εκείνος άργησε. «Ότι η συμφωνία τελειώνει όταν έρθει η απόφαση». «Ναι, και ότι δεν ξέρω τι να κάνω με ό,τι υπάρχει μετά τη συμφωνία». Η Λουκία δεν απάντησε αμέσως, αλλά ούτε απέστρεψε το βλέμμα. «Ούτε εγώ», είπε τελικά με εκείνη την ειλικρίνειά της που δεν ζητούσε άδεια. «Σας φοβίζει?» «Πολλά πράγματα με φοβίζουν. Δεν είναι καινούριο. Αυτό ειδικά, μια παύση». «Ναι». «Αυτό ειδικά», ο Ανδρέας έγνεψε αργά. «Και εμένα». Και έτσι χωρίς τίποτα περισσότερο από αυτό, χωρίς δηλώσεις και υποσχέσεις για τις οποίες κανείς τους δεν ήταν ακόμη έτοιμος. Κάτι υπόθηκε ανάμεσα τους που ήταν πιο στέρεο από οποιαδήποτε υπογεγραμμένη συμφωνία, επειδή υπάρχουν πράγματα που δεν χρειάζονται χαρτί για να είναι αληθινά. Η απόφαση έφτασε το επόμενο πρωί της Δευτέρας σε επίσημο φάκελο με τη σφραγίδα του δικαστηρίου του Αγίου Στεφάνου των Αμπελιών. Ο Καστρινός τον άνοιξε, παρουσία του Ανδρέα τον διάβασε και άφησε έναν μεγάλο αναστεναγμό που τα είπε όλα πριν το επιβεβαιώσουν τα λόγια του. «Κερδίσαμε». Ο δικαστής Αρτέμις Φούντας είχε αποφασίσει υπέρ του Ανδρέα Μοντελή. Η αγωγή των Βλαχάκηδων απορρίφθηκε σε όλα τις τα σημεία. Επιπλέον, το δικαστήριο διαβίβαζε τα έγγραφα που παρουσιάστηκαν ως αποδεικτικά στοιχεία στην εισαγγελία για επίσημη διερεύνηση πιθανών κτηματολογικών παρατυπιών στην περιοχή, παρατυπιών που περιλάμβαναν ονόματα, ημερομηνίες και καταγραφές που έδειχναν τους αδελφούς Βλαχάκη ως κύριους υπεύθυνους. Το όνομα του Ηρακλή Πετράκη θα εμφανιζόταν σε αυτή την έρευνα ως πιθανός μάρτυρας και ως θύμα συστηματικής πίεσης, όχι ως εγκέφαλος της υπόθεσης. Το όνομα Μοντελής θα εμφανιζόταν ως οικογένεια συνδεδεμένη με αμφισβητούμενες μεταβιβάσεις πριν από 2 δεκαετίες, με σημείωση ότι ο σημερινός ιδιοκτήτης του κτήματος είχε προσκομίσει οικειοθελώς τα στοιχεία. Ήταν καθαρή απόφαση, κοστοβόρα για κάποιους, αλλά καθαρή. Ο Ανδρέας τη διάβασε 2 φορές και ύστερα δίπλωσε το χαρτί. «Ευχαριστώ, κύριε Καστρινέ». «Εγώ σας ευχαριστώ»,
είπε ο δικηγόρος, γιατί πήρατε δύσκολες αποφάσεις. Όταν ο δικηγόρος έφυγε, ο Ανδρέας πήγε να βρει τη Λουκία. Τη βρήκε εκεί όπου σχεδόν πάντα ανάμεσα στα αμπέλια. Αυτή τη φορά δεν περπατούσε. Στεκόταν ακίνητη ανάμεσα στα κλίματα της 7ης σειράς, στο ίδιο σημείο όπου την είχε δει για πρώτη φορά. Την πλησίασε. Εκείνη γύρισε πριν φτάσει, σαν να είχε ακούσει τα βήματα του, παρότι το χώμα ήταν μαλακό. «Τι είπε η απόφαση?» ρώτησε. «Ευνοϊκή σε όλα». Η Λουκία έκλεισε τα μάτια για ένα δευτερόλεπτο. Όταν τα άνοιξε, υπήρχε μέσα τους κάτι που ήταν ανακούφιση και κούραση μαζί. «Και ο πατέρας μου, πιθανός μάρτυρας, όχι κατηγορούμενος. Τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν για το όνομα της οικογένειάς σας στον γαλάζιο λόφο». Η Λουκία έγνεψε αργά, σαν άνθρωπος που λαμβάνει μία είδηση που ήθελε και ακόμη δεν ξέρει πώς να την κρατήσει. «Ευχαριστώ», είπε. «Δεν χρειάζεται να ευχαριστείτε». Κι όμως, ο Ανδρέας στάθηκε μπροστά της ανάμεσα στα κλίματα, με τον πρωινό ήλιο να πέφτει λοξά στα τσαμπιά που άρχιζαν να οριμάζουν. «Η συμφωνία τελειώνει σήμερα», είπε. «Ναι». Τι έρχεται μετά δεν υπάρχει σε κανένα χαρτί». «Όχι». «Τι θέλετε να κάνετε?» Η Λουκία τον κοίταξε με εκείνον τον τρόπο της που δεν ζητούσε τίποτα, αλλά έβλεπε τα πάντα. «Αυτό εξαρτάται και από εσάς», είπε. «Ρωτώ πρώτα εσάς, γιατί επειδή ήρθατε εδώ χωρίς να το επιλέξετε, επειδή κουβαλήσατε μια ιστορία που δεν διαλέξατε, επειδή κάνατε όλα όσα σας ζήτησα και ακόμη περισσότερα χωρίς να ζητήσετε πολλά σε αντάλλαγμα». Έκανε παύση. «Επειδή αν κρατήσω μόνο αυτό που θέλω εγώ χωρίς να ρωτήσω πρώτα εσάς, θα γίνω ακριβώς ο τύπος άντρα που είχατε δίκιο να μην εμπιστεύεστε». Η Λουκία έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. Ο άνεμος κίνησε το ύφασμα του φορέματός της. Ένα πουλί πέταξε πάνω από τα κλίματα με εκείνη την αδιαφορία που είχαν ξαναδεί. «Δεν θέλω να μείνω», είπε τελικά. «Όχι λόγω της συμφωνίας, όχι λόγω όσων μπορείτε να μου προσφέρετε», τον κοίταξε απευθείας. «Θέλω να μείνω επειδή είναι η πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό που βρίσκομαι σε έναν τόπο όπου νιώθω πως μπορώ να είμαι αυτή που είμαι, και ένα μέρος αυτού έχει να κάνει με εσάς». Ο Ανδρέας δεν απάντησε αμέσως. «Ένα μέρος», επανέλαβε. «Σημαντικό μέρος», είπε η Λουκία με ένα από εκείνα τα μικρά χαμόγελά της που όταν έρχονταν άλλαζαν τα πάντα. Ο Ανδρέας άπλωσε το χέρι, όχι για να το σφίξει όπως την πρώτη μέρα, αλλά διαφορετικά, ανοιχτά, χωρίς πρωτόκολλο. «Η πιο απλή πρόσκληση που υπάρχει». Η Λουκία το πήρε και ανάμεσα στα κλίματα της 7ης σειράς, εκεί όπου όλα είχαν αρχίσει χωρίς κανείς από τους δύο να το ξέρει ακόμη, άρχισε και κάτι άλλο που δεν είχε επίσημο όνομα, ούτε ημερομηνία λήξης, ούτε ρήτρες, κάτι που απλώς ήταν. Οι μήνες που ακολούθησαν δεν ήταν εύκολοι, επειδή τα αληθινά πράγματα δεν είναι ποτέ εύκολα, αλλά είχαν διαφορετική υφή από τις προηγούμενες δυσκολίες. Ήταν δυσκολίες που αντιμετωπίζονταν από την ίδια πλευρά. Η έρευνα της εισαγγελίας προχωρούσε αργά, όπως προχωρούν πάντα τα πράγματα που αγγίζουν μεγάλα συμφέροντα. Ο Ροδρίγος Βλαχάκης προσέλαβε νέους και ακριβότερους δικηγόρους. Κατέθεσε διαδικαστικές ενστάσεις που καθυστέρησαν την έρευνα εβδομάδες, αλλά τα έγγραφα ήταν ισχυρά και οι καταθέσεις. Μαζί και μία που ήρθε τελικά από έναν τόπο στη Βόρεια Ελλάδα, όπου ζούσε ένας άντρας που είχε αλλάξει όνομα, αλλά εξακολουθούσε να έχει τη σφιχτή γραφή ανθρώπου που έχει πολλά να πει και λίγους ανθρώπους να τον ακούσουν τα ενίσχυαν. Ο Ηρακλής Πετράκης κατέθεσε ενώπιον της εισαγγελίας μέσω τηλεδιάσκεψης από ένα χωριό του οποίου το όνομα δεν δημοσιοποιήθηκε για λόγους προστασίας. Όσα είπε ήταν αρκετά για να στερεωθεί η επίσημη κατηγορία εναντίον των Βλαχάκηδων. Όταν η Λουκία έμαθε πως ο πατέρας της κατέθεσε, δεν έκλαψε. Πήγε στον πλαϊνό κήπο, κάθισε στο παγκάκι κάτω από μια γέρικη σικιά και έμεινε εκεί πολλή ώρα. Ο Ανδρέας την ακολούθησε, αλλά δεν κάθισε αμέσως. Έμεινε για λίγο όρθιος, σεβόμενος εκείνο το διάστημα, εκείνο τον χώρο που δεν μπορούσε να εισβάλλει κανείς. «Δεν ξέρω τι νιώθω», είπε τελικά εκείνη. «Δεν χρειάζεται να το ξέρετε τώρα. Πέρασα χρόνια πιστεύοντας ότι αν μάθαινα πως ήταν ζωντανός, θα ήθελα να τον βρω, να του φωνάξω, να τον ρωτήσω γιατί μας άφησε.
και τώρα που ξέρω το μόνο που νιώθω είναι κούραση. Ο Ανδρέας κάθισε δίπλα της. Μερικές απαντήσεις φτάνουν τόσο αργά που δεν βρίσκουν πια την ίδια ερώτηση. Η Λουκία τον κοίταξε. «Αυτό το σκεφτήκατε εσείς ή το είπε η θεία Κωνσταντίνα?» Η θεία Κωνσταντίνα θα το έλεγε πιο σκληρά. Η Λουκία χαμογέλασε λίγο και αυτό ήταν αρκετό. Η σχέση τους προχώρησε όπως προχωρούν τα πράγματα που γεννήθηκαν ανάμεσα σε προσοχή και αλήθεια, χωρίς βιασύνη, χωρίς μεγάλες δηλώσεις αλλά με συνέπεια. Δεν έκαναν δεύτερο γάμο επειδή στα χαρτιά ο γάμος υπήρχε ήδη, αλλά ένα απόγευμα του φθινοπόρου πήγαν οι δύο τους στο εκκλησάκι του Αγίου Στεφάνου, εκεί όπου είχαν πει ότι παντρεύτηκαν στην ιστορία τους, και στάθηκαν για λίγη ώρα μπροστά στο τέμπλο. Δεν υπήρχε παπάς, δεν υπήρχαν καλεσμένοι, δεν υπήρχε τελετή. Μόνο εκείνη η μυρωδιά του κεριού και η σιωπή ενός τόπου που είχε ακούσει αρκετές προσευχές για να μη χρειάζεται πολλές λέξεις. «Θα ήθελα αυτό να ήταν αληθινό από την αρχή», είπε ο Ανδρέας. Η Λουκία κοίταξε τις εικόνες. «Ίσως είναι πιο τίμιο έτσι. Να έγινε αληθινό αφού πρώτα ήταν ψέμα. Δεν ξέρω αν αυτό ακούγεται σωστό θεολογικά. Ούτε εγώ, αλλά ακούγεται σωστό ανθρώπινα». Ο Ανδρέας γέλασε σιγά. Η κυρά Ευδοκία, όταν έμαθε πως πήγαν στο εκκλησάκι χωρίς να την καλέσουν, προσβλήθηκε τόσο έντονα που ετοίμασε δείπνο για 20 ανθρώπους ως εκδίκηση. Κάλεσε τον κυρ Πορφύρη, τον Τοβία, τη θεία Κωνσταντίνα, που φυσικά έφτασε δηλώνοντας πως το ήξερε από την πρώτη μέρα και μισή, αυλή του κτήματος. «Αν δεν θα κάνετε πράγματα όπως πρέπει θα τα κάνω εγώ», είπε η μαγείρισα τοποθετώντας ένα ταψί παστίτσιο στο τραπέζι με ύφος στρατηγού που τοποθετεί πυροβολικό. Η βραδιά εκείνη ήταν γεμάτη γέλιο. Η θεία Κωνσταντίνα σήκωσε το ποτήρι και είπε στα ψέματα που είχαν την ευπρέπεια να γίνουν αλήθεια. Ο Τοβίας χειροκρότησε γιατί του φάνηκε εξαιρετική πρόποση. Ο κυρ Πορφύρης απλώς κούνησε το κεφάλι με χαμόγελο που προσπαθούσε να κρύψει. Και ο Ανδρέας, βλέποντας τη Λουκία να κάθεται στην άλλη άκρη του τραπεζιού, όχι ως εργάτρια, όχι ως διευθέτηση, αλλά ως γυναίκα που είχε επιλέξει να μείνει, ένιωσε κάτι τόσο κοντά στην ευτυχία που σχεδόν τον τρόμαξε. Η δίκη των Βλαχάκηδων κράτησε περισσότερο. Υπήρξαν έρευνες, κατηγορίες, αναβολές, νέες καταθέσεις. Ο Ροδρίγος προσπάθησε να διαπραγματευτεί. Προσπάθησε να απειλήσει. Προσπάθησε να εξαφανίσει έγγραφα που ήταν πλέον ήδη αντιγραμμένα και κατατεθειμένα σε 3 διαφορετικά σημεία. Τελικά, έναν χρόνο μετά την πρώτη ακρόαση, η εισαγγελία άσκησε επίσημες διώξεις για οργανωμένη απάτη πλαστογραφία, παράνομες μεταβιβάσεις ακινήτων και δωροδοκία δημόσιων λειτουργών. Οι Βλαχάκηδες έχασαν χρήματα επιρροή και κυρίως έχασαν εκείνη την αλαζονική βεβαιότητα ότι μπορούσαν να μετακινούν ανθρώπους, όπως μετακινούσαν γραμμές σε κτηματολογικά σχέδια. Για τη Λουκία το πιο σημαντικό δεν ήταν αυτό. Ήταν ότι στον γαλάζιο λόφο, έπειτα από χρόνια σιωπής και ψιθύρων, κάποιοι άρχισαν να μιλούν αλλιώς για την οικογένεια Πετράκη. Όχι ως εγκέφαλους απάτης, αλλά ως ανθρώπους που χρησιμοποιήθηκαν, που πλήρωσαν δυσανάλογο τίμημα. Δεν άλλαξαν όλοι γνώμη, επειδή τα χωριά είναι πεισματάρικα και η ντροπή δύσκολα ξεκολλά από εκεί όπου την κόλλησαν για χρόνια, αλλά αρκετοί άλλαξαν. Και αυτό ήταν αρχή. Η Καλλιόπη Πετράκη ήρθε τελικά στο κτήμα μία μέρα της Άνοιξης. Ήταν πιο αδύνατη όσο θυμόταν η Λουκία, με πρόσωπο σκαμμένο από χρόνια φόβου και σιωπής. Η επανένωση δεν ήταν σαν εκείνες των ιστοριών όπου 2 άνθρωποι τρέχουν ο ένας στην αγκαλιά του, άλλου και όλα λύνονται. Ήταν αργή, δύσκολη, γεμάτη παύσεις και λόγια που δεν έβρισκαν αμέσως θέση. Η Καλλιόπη ζήτησε συγγνώμη που δεν την προστάτεψε, που την άφησε να φύγει μόνη, που φοβήθηκε περισσότερο όσο αγάπησε με τρόπο χρήσιμο. Η Λουκία δεν τη συγχώρεσε εκείνη την ημέρα. Ούτε την απέρριψε. Κάθισαν κάτω από την κλιματαριά και μίλησαν ώρες. Αυτό ήταν αρκετό για την πρώτη μέρα. Στο τέλος η Καλλιόπη κοίταξε τον Ανδρέα που είχε μείνει σε διακριτική απόσταση όλη την ώρα και είπε «Την αγαπάς?» Η ερώτηση ήταν τόσο απλή και τόσο απευθείας που έκανε τη Λουκία να γυρίσει απότομα.
Ο Ανδρέας όμως δεν ξαφνιάστηκε, ίσως επειδή είχε ήδη απαντήσει μέσα του πολλές φορές. «Ναι», είπε, «και δεν το λέω επειδή χρειάζεται να το ακούσει κανείς για χαρτιά». Η Καλλιόπη έγνεψε. «Ωραία, γιατί η κόρη μου έχει ανάγκη κάποιον που να μην τη χρησιμοποιήσει». «Το ξέρω». Η Λουκία τον κοίταξε, ύστερα κοίταξε τη μητέρα της και για πρώτη φορά ένιωσε ότι το παρελθόν δεν χανόταν, αλλά μετακινούνταν λίγο πιο πίσω αρκετά ώστε να μην της κλείνει όλο τον δρόμο. Το κτήμα άλλαξε και αυτό. Ο Ανδρέας άρχισε να κατεβαίνει ξανά στα αμπέλια κάθε πρωί, όχι από υποχρέωση αλλά από μνήμη. Επουλωμένη. Η Λουκία ανέλαβε σιγά σιγά μέρος της οργάνωσης του τρίγου, όχι επειδή κάποιος της το πρόσφερε, τιμητικά, αλλά επειδή ήταν καλή σε αυτό. Οι εργάτες τη σεβάστηκαν πρώτα, ύστερα τη συνήθισαν και στο τέλος την αναζήτησαν. Ο κυρ Πορφύρης έλεγε ότι η κυρά Λουκία έβλεπε τις ρογμές στα πράγματα πριν γίνουν σπασίματα. Ο Τοβίας ισχυριζόταν πως μπορούσε να καταλάβει από τη μυρωδιά του αέρα αν θα έβρεχε πριν από το μεσημέρι, πράγμα που δεν ήταν αλήθεια, αλλά εκείνη τον άφηνε να το λέει επειδή δεν έβλαπτε κανέναν. Η κυρά Ευδοκία, που στην αρχή την έβλεπε ως εισβολέα στην κουζίνα της, έμαθε να ζυμώνει ψωμί με προζύμι και έλεγε πως αυτό ήταν μεγαλύτερη εμπιστοσύνη από το να της δώσει κλειδί του κελαρίου. Η θεία Κωνσταντίνα επέστρεφε πότε χωρίς προειδοποίηση και κάθε φορά έμενε λιγότερες μέρες όσες απειλούσε, αλλά έφερνε μαζί της βιβλία συμβουλές και κριτική για όλα. «Τα αμπέλια θέλουν χέρι, ο γάμος θέλει αυτή», είπε κάποτε στο δείπνο. «Αν δεν ακούς ξεραίνονται και τα δύο». Ο Ανδρέας σχολίασε ότι τα αμπέλια δεν έχουν αυτιά. Η θεία Κωνσταντίνα του απάντησε πως γη αυτό τα πάνε καλύτερα από πολλούς ανθρώπους. Η ζωή δεν έγινε παραμύθι. Η Λουκία κουβαλούσε ακόμη την παλιά δυσπιστία που χρόνια αδικίας είχαν φυτέψει μέσα της. Ο Ανδρέας κουβαλούσε ακόμη το πένθος της Βαλεντίνης, όχι ως ανοιχτή πληγή πια, αλλά ως σουλή που άξιζε σεβασμό. Υπήρχαν μέρες που δεν ήξεραν πώς να μιλήσουν ο ένας στον άλλον χωρίς να πατήσουν σε παλιά φόβητρα. Υπήρχαν νύχτες που ο Ανδρέας ξυπνούσε και πήγαινε στο γραφείο για να ελέξει χαρτιά μόνο και μόνο επειδή το άγχος χρειαζόταν κάτι να κάνει. Υπήρχαν πρωινά που η Λουκία περπατούσε πιο μακριά από το συνηθισμένο, όχι επειδή ήθελε να φύγει, αλλά επειδή ήθελε να θυμηθεί πως μπορούσε να μείνει από επιλογή και όχι από ανάγκη. Εκείνες τις μέρες δεν πίεζαν ο ένας τον άλλον. Έμαθαν ότι η αγάπη, όταν έχει γεννηθεί από συμφωνία και πληγή, χρειάζεται όχι μόνο ζεστασιά αλλά και χώρο. 2 χρόνια μετά την πρώτη μέρα που ο Ανδρέας την είδε ανάμεσα στην 7η και την 8η σειρά των κλιμάτων έγινε στο κτήμα, μεγάλη γιορτή τρίγου. Όχι απλώς γιορτή για τη σοδιά, αλλά για κάτι που κανείς δεν είπε επίσημα και όλοι καταλάβαιναν. Ήταν η πρώτη χρονιά που το κρασί έβγαινε με νέο όνομα στην ετικέτα ρίζες. Η ιδέα ήταν της Λουκίας. Όλοι μιλούν για καρπούς, είχε πει σε μια σύσκεψη με εμπόρους. Αλλά χωρίς ρίζες δεν υπάρχει καρπός. Και αυτό το κτήμα έχει περάσει αρκετά για να ξέρει πως το σημαντικό δεν φαίνεται πάντα πάνω από το χώμα. Ο Ανδρέας την είχε ακούσει σιωπηλός και αργότερα είπε πως θα ήταν το όνομα της νέας σειράς κρασίου. Στην ετικέτα υπήρχε σκίτσο ενός κλίματος. Όχι με τσαμπιά, αλλά με βαθιές ρίζες που απλώνονταν κάτω από τη γη. Τη νύχτα της γιορτής, όταν όλοι χόρευαν, έτρωγαν αρνίστη γάστρα, χόρτα, φέτα, ψωμί και γλυκά με μέλι και η μουσική από μπουζούκι και κιθάρα απλωνόταν πάνω από την αυλή, ο Ανδρέας κατέβηκε στο κελάρι και έφερε μία από τις τελευταίες 3 φιάλες του. Η κυρά Ευδοκία σχεδόν σταυροκοπήθηκε. Ο κυρ Πορφύρης είπε πως υπάρχουν στιγμές που μία φιάλη ξέρει πότε ήρθε η ώρα της. Η θεία Κωνσταντίνα είπε πως επιτέλους κάποιος μιλούσε λογικά. Ο Ανδρέας άνοιξε το κρασί με προσοχή σχεδόν τελετουργική. Σέρβιρε πρώτα τη Λουκία. Εκείνη κοίταξε το ποτήρι, ύστερα τον κοίταξε. «Τι γιορτάζουμε ακριβώς?» ρώτησε. Ο Ανδρέας κράτησε για λίγο το δικό του ποτήρι. «Στα κτήματα που επιβιώνουν». Η Λουκία σήκωσε φρύδι. «Αυτό είναι πολύ ασφαλές. Στις αλήθειες που άργησαν. Καλύτερο. Στους ανθρώπους που δεν φεύγουν όταν έχουν λόγους να φύγουν». Η Λουκία τον κοίταξε πιο μαλακά. «Αυτό είναι επικίνδυνο». «Το ξέρω». «Και?»
Ο Ανδρέας χαμογέλασε όχι πολύ αλλά αρκετά, ώστε η κυρά Ευδοκία από την άλλη άκρη της αυλής να το προσέξει και να σκουντίξει τον Τοβία και στους φόβους που δεν αποφασίζουν για λογαριασμό μας. Η Λουκία σήκωσε το ποτήρι της. «Σε αυτό μπορώ να πιω», ακούμπησαν τα ποτήρια απαλά. Το κρασί του Ντεγιανάτσινγατος Δανεβά είχε γεύση βαθιά, σχεδόν γίνει με εκείνη τη μνήμη που ο Ανδρέας έλεγε πως αφήνουν οι καλές χρονιές. Η Λουκία ήπια αργά και σκέφτηκε πως ίσως οι άνθρωποι είναι κάπως σαν το κρασί, πως μερικοί χρειάζονται χρόνο σκοτάδι σωστό, κελάρι και την κατάλληλη στιγμή για να αποκαλύψουν τι πραγματικά μπορούν να γίνουν. Αργά τη νύχτα, όταν η γιορτή άρχισε να σβήνει και οι εργάτες αποχωρούσαν με γέλια και κουρασμένα βήματα, ο Ανδρέας και η Λουκία περπάτησαν ως την 7η σειρά των κλιμάτων. Ο τόπος όπου εκείνος την είχε δει πρώτη φορά είχε γίνει για αυτούς κάτι σαν άφωνο μνημείο, όχι επειδή το είχαν αποφασίσει, αλλά επειδή μερικοί τόποι κρατούν ότι ξεκινά χωρίς να ζητήσουν άδεια. «Σκέφτομαι καμιά φορά», είπε ο Ανδρέας, «πως αν δεν υπήρχε εκείνη η ρήτρα δεν θα σας είχα μιλήσει. Ποτέ. Ίσως θα μου μιλούσατε για τη σοδιά. Ίσως θα περνούσατε δίπλα μου καβάλα στο άλογο και δεν θα σηκώνατε ποτέ το βλέμμα». Ο Ανδρέας το σκέφτηκε. «Αυτό είναι πιθανό. Τουλάχιστον είστε ειλικρινείς. Προσπαθώ». Η Λουκία άγγιξε ένα φύλλο κλίματος. «Κι εγώ σκέφτομαι πως αν δεν είχα χάσει όλα όσα έχασα δεν θα είχα δεχτεί ποτέ εκείνη τη συμφωνία». «Μετανιώνεται». Εκείνη τον κοίταξε. «Όχι. Αλλά δεν ευχαριστώ τον πόνο που με έφερε εδώ. Ευχαριστώ αυτό που έκανα αφού έφτασα». Ο Ανδρέας έγνεψε. «Αυτό είναι πιο σωστό», το είπε η θεία Κωνσταντίνα. «Φαντάστηκα». Γέλασαν χαμηλά και το γέλιο τους χάθηκε ανάμεσα στα κλίματα. Λίγο καιρό αργότερα, η Λουκία έλαβε δεύτερη επιστολή από τον πατέρα της. Αυτή τη φορά ήταν πιο μακροσκελής, λιγότερο φοβισμένη. Τη ζητούσε συγγνώμη, όχι σαν άνθρωπος που περιμένει συγχώρεση, αλλά σαν άνθρωπος που ξέρει πως η συγγνώμη είναι χρέος. Ακόμη και αν δεν πληρωθεί ποτέ. Της έλεγε ότι δεν ήξερε αν θα επέστρεφε κάποτε στον γαλάζιο λόφο, ότι είχε μάθει να ζει με άλλο όνομα και άλλη ζωή, αλλά ότι η κατάθεσή του ήταν το μόνο πράγμα που μπορούσε να της δώσει για να διορθώσει κάτι από το κακό που άφησε πίσω. Η Λουκία κράτησε την επιστολή πολλές μέρες πριν απαντήσει. Όταν τελικά έγραψε δεν του είπε ότι τον συγχωρεί. Δεν μπορούσε ακόμη. Του είπε όμως ότι έλαβε την επιστολή, ότι η μητέρα της είχε έρθει, ότι το όνομα της οικογένειας άλλαζε σιγά σιγά και ότι αν μια μέρα ήθελε να μιλήσουν όχι ως κατηγορούμενος και κατήγορος αλλά ως πατέρας και κόρη ίσως μπορούσαν να δοκιμάσουν. Ήταν μικρό άνοιγμα αλλά αληθινό. Ο Ανδρέας, όταν διάβασε την απάντηση με την αδειά της, είπε μόνο «Αυτό είναι γενναίο». Η Λουκία απάντησε «Όχι. Είναι κουρασμένο. Μερικές φορές είναι το ίδιο». Εκείνη δεν συμφώνησε αλλά δεν διαφώνησε. Ο καιρός πέρασε. Το κτήμα Μοντελή, άλλοτε απειλούμενο από ρήτρες και παλιά μυστικά, έγινε παράδειγμα στην περιοχή, όχι επειδή ήταν τέλειο αλλά επειδή αποφάσισε να μην κρύψει τις ατέλειές του. Ο Ανδρέας άνοιξε τα αρχεία της οικογένειας σε ερευνητές του κτηματολογίου και συνεργάστηκε πλήρως με την έρευνα. Μερικοί παλιού κτηματίες τον κατηγόρησαν ότι πρόδωσε την τάξη του. Εκείνος απάντησε πως αν μια τάξη χρειάζεται ψέματα για να επιβιώσει, τότε ίσως δεν αξίζει να επιβιώσει. Η Λουκία οργάνωσε πρόγραμμα εργασίας για γυναίκες που είχαν αποκλειστεί από άλλα κτήματα λόγω φήμης φτώχειας ή οικογενειακής ντροπής. «Δεν χρειάζονται όλες σωτηρία», είπε όταν κάποιος την αποκάλεσε φιλάνθρωπη. «Χρειάζονται δουλειά χωρίς να τις δικάζουν πριν πιάσουν το εργαλείο». Η κυρά Ευδοκία σχολίασε ότι η Λουκία είχε γίνει πιο σκληρή και πιο μαλακή ταυτόχρονα, πράγμα που κατά τη γνώμη της ήταν ο σωστός συνδυασμός για γυναίκα που θέλει να διοικήσει κτήμα. Η θεία Κωνσταντίνα, ακούγοντας το, είπε πως επιτέλους στο σπίτι υπήρχε κάποια με μυαλό. Ο Ανδρέας έκανε πως προσβλήθηκε. Δεν τον πίστεψε κανείς. Στην τρίτη επέτειο της απόφασης του δικαστηρίου άνοιξαν δεύτερη φιάλη του Διένιανοδάτσο Δεδάενέα. Αυτή τη φορά δεν υπήρχε μεγάλη γιορτή. Ήταν μόνο οι δύο τους στο γραφείο, το ίδιο γραφείο όπου όλα είχαν αρχίσει, με έναν δικηγόρο, ένα χαρτί,
και φόβο. Πάνω στο γραφείο υπήρχαν τώρα διαφορετικά χαρτιά σχέδια επέκτασης του εινοποιείου κατάλογος, εργατών επιστολή από τον γαλάζιο λόφο που έλεγε πως 3 μικρές οικογένειες είχαν ανακτήσει μέρος των γεών που είχαν χάσει παράνομα. Η Λουκία άγγιξε την επιστολή με τα δάχτυλα. «Αυτό άξιζε», είπε. «Ναι, ακόμη και αν στην αρχή με χειραγωγήσατε». Ο Ανδρέας χαμήλωσε το ποτήρι του. «Ναι». Δεν υπερασπίστηκε τον εαυτό του. Δεν το έκανε πια όταν ήξερε πως εκείνη είχε δίκιο. «Ακόμη μετανιώνω γι' αυτό. Το ξέρω. Αν μπορούσα να το ξανακάνω. Θα το κάνατε διαφορετικά». «Ναι». Η Λουκία τον κοίταξε με ηρεμία. «Αυτό είναι αρκετό. Όχι για τότε, για τώρα». Ο Ανδρέας έγνεψε. Αυτή ήταν μία από τις διαφορές τους. Εκείνη ήξερε να ξεχωρίζει την επανόρθωση από τη διαγραφή. Δεν ζητούσε να σβηστεί, το κακό ζητούσε να μην επαναληφθεί. Σήκωσε το ποτήρι. «Σε τι πίνουμε?» ρώτησε. Ο Ανδρέας σκέφτηκε. «Όχι στη σωτηρία. Δεν μου αρέσει αυτή η λέξη. Ούτε εμένα. Όχι στην τύχη. Ήταν περισσότερη δουλειά παρά τύχη. Στις ρίζες τότε», η Λουκία χαμογέλασε. «Στις ρίζες». Ήπιαν. Έξω τα κλίματα του Αγίου Στεφάνου των αμπελιών απλώνονταν κάτω από τον νυχτερινό ουρανό, όπως πάντα κρατώντας ιστορίες σε κάθε σειρά, σε κάθε τσαμπί, σε κάθε σπιθαμίγης που είχε δει τη δουλειά 3 γενεών μοντελίδων και τώρα έβλεπε να αρχίζει, κάτι που ακόμη δεν είχε τέλειο όνομα, αλλά είχε ρίζες. Και στη γι' αυτό είναι το μόνο που μετρά, οι ρίζες. Αν έφτασες μέχρι εδώ, σε ευχαριστούμε που μας συνόδευσες σε αυτή την ιστορία. Χαιρόμαστε πολύ που ήσουν μέρος αυτού του ταξιδιού μαζί με τον Ανδρέα και τη Λουκία ανάμεσα στα αμπέλια του Αγίου Στεφάνου των Αμπελιών. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σου, άφησε ένα like στο βίντεο, μοιράσου την με κάποιον που αγαπά και εκείνος μια καλή ιστορία, κάνε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποίησε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάσεις καμία από τις επόμενες αφηγήσεις μας. Γράψε μας στα σχόλια από πού βλέπεις αυτό το βίντεο. Θέλουμε να ξέρουμε από ποια γωνιά του κόσμου μας συντροφεύεις. Θα τα πούμε στην επόμενη ιστορία.